Φίλες και φίλοι του πρώτου καναλιού, γεια σας και πάλι από το κλειστό γήπεδο του ΠΑΟΚ στη Θεσσαλονίκη. Η ΕΤΕΝΑ μαζί σας κοντά σε ένα μεγάλο αθλητικό ραντεβού. Αυτό του τελικού της Ευρωλίγκας, έτσι όπως θα το δούμε αυτή τη στιγμή σε αυτό το μάτς, για τελευταία φορά σε αυτή τη μορφή από του χρόνου Σουπρολίγκα. Προς το παρόν, ενώ βλέπετε τους διαιτητές, τον Ρωμουάλδες Μπραζάουσκα στο Λουθιανό και τον Ίστοκ Ρέμ στο Σλοβαίνο, όλα είναι έτοιμα για το πολύ μεγάλο παιχνίδι. Ο μεγάλος τελικός ανάμεσα στον Παναθηναϊκό, βλέπετε εδώ τον Παύλο Γιαννακόπουλο, και την Μακάμπι Τελαβίβ. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε μια μικρή πάσα και πάλι στην Αθήνα και αμέσως μετά μαζί σας. Τελικά θα μείνουμε στο κλειστό γήπεδο του ΠΑΟΚ, Παναθηναϊκός Μακάμπι. Όλα έτοιμα μπροστά σε 7.000 περίπου θεατές, 4 εκ των οποίων τίνονται και είναι εντυμένοι στα πράσινα. Περίπου 1.500 στα κίτρινα. Αυτή είναι η αναλογία των φίλων του Παναθηναϊκού και των φίλων της Μακάμπι. 1,5 περίπου λεπτό πριν από την έναρξη του αγώνα, ενδεχομένως να ακούτε και τις νότες από το σιρτάκι. Πριν από λίγο πάντως δεν ακουγόταν τίποτα. Επικρατεί ένα πανδαιμόνιο πραγματικά. Και θα πρέπει να πούμε πως παρά το πανδαιμόνιο η ατμόσφαιρα είναι κάτι περισσότερο από κόσμια. Τόσο οι φίλοι του Παναθηναϊκού όσο και της Μακάμπι που είναι πολυπληθέστεροι, ακόμη αυτοί της Εφές Πίλσεν αλλά και η λιγοστή της Μπαρτσελώνα. Βλέπετε εδώ και τον Πίνι Γκέρσον, τον προπονητή της Μακάμπι. Στο τέλος της δεύτερης σεζόν του στην Μακάμπι έχει ήδη 2 κύπελα και 1 πρωτάθλημα και πηγαίνει και για το δεύτερο. Να και οι φίλοι της Μακάμπι απέναντι σε έναν επίσης πολύ μεγάλο και όσον αφορά τους ίδιους πολύ μεγαλύτερο προπονητή. Μιλάμε για τον Ζέλικο Μπράντοβιτς. Ιδιαίτερα θα πρέπει να βρεθούμε και στην κερκίδα των επισήμων. Ο πρόεδρος της ΠΑΕ Παναθηναϊκός, ο Γιώργος Γιαννακόπουλος και η σύζυγος, Γιώργος Βαλτινογιάννης, με συγχωρείτε, και η σύζυγός του, ο Παύλος Γιαννακόπουλος είναι κάπου δίπλα του. Όλος ο επίσημος Παναθηναϊκός και όχι μόνο εδώ, επίσημοι και επώνυμοι από όλους τους χώρους και φυσικά οι ανώνυμοι φίλοι του Παναθηναϊκού που έχουν κατακλείσει το γήπεδο του ΠΑΟΚ. Ένα στολίδι της Μακεδονίας και του ελληνικού αθλητισμού. Να και η Μαρινέλα, να και ο κύριος Καρατζάς από πάνω. Όλα έτοιμα λοιπόν για τη Μακάμπι. Χένεφελτ, Μπρίσκερ, Σάρπ, Χάφμαν, Κόμετζης, Σέλεφ, Σέφερ, Τζάμψι, η παλιά καραβάνα, Μακδόναλτ και Πόπα. Προπονητής ο Πίνι Γκέρσον. Από εκεί και πέρα για τον Παναθηναϊκό, ο Αλβέρτης, ο Κοχ, ο Ρότζερς, ο Φότσις, ο Τζεντίλε, ο Μποντιρόγκα, ο Μπουτούρης. Βλέπετε και τους αρχικούς 5. Ο Ρέμπρατσα, ο Μπέρκ και ο Κάτας. Χένεφελτ, Σάρπ, Χάφμαν, Κόμετζης και Μακδόναλτ, Αλβέρτης, Ρότζερς, Τζεντίλε, Μποντιρόγκα και Ρέμπρατσα. Μετά τον τραυματισμό του Γιώργου Καλατζή, ο Τζεντίλε είναι αυτός που ξεκινά ως βασικός στη θέση του point guard του playmaker. Όλα έτοιμα λοιπόν για αυτή την μετάδοση. Μαζί σας ο Γιώργος Παχάκης και ο Δημήτρης Χατζηγεωργίου για την περιγραφή και το σχόλιο του αγώνα του μεγάλου τελικού που παρακολουθείται απευθείας από το πρώτο κανάλι της ελληνικής τηλεόρασης. Η κυρία Αγγελοπούλου Δασκαλάκη με το σύζυγό της και φυσικά ο κύριος όγκος των φίλων του Παναθηναϊκού που έχουν κατακλείσει το πανέμορφο γήπεδο του ΠΑΟΚ. Όλα έτοιμα για το τζάμπολ. Ρέμπρατσα 2-12, Κόμετζιτς 2-15 είναι ο Νέιτ Χάφμαν που θα είναι αυτός τελικά στο τζάμπολ του αγώνα. Ο Χάφμαν με μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση απέναντι στην Μπαρτσελώνα. Ο πολυτιμότερος παίκτης της φετινής Ευρωλίγκας. Από τον Μπραζάουσκας το τζάμπολ το κερδίζει Μακάμπι. Τα φλάς ανάβουν και πρώτη επίθεση για τον Άιελ Μακδόναλτ και τη Μακάμπι. Ατομικό μαρκάρισμα και όπως περιμέναμε ο Ρέμπρατσα πάνω στον Χάφμαν. Σάρπ περνάει από το screen του Κόμετζης. Σάρπ και η πρώτη παράβαση του αγώνα στα πρώτα 20 δευτερόλεπτα. Μακάμπι Παναθηναϊκός έτσι όπως αναγράφονται οι δύο ομάδες στον ηλεκτρονικό πίνακα. Το πρώτο του Ρέμπρατσα και αυτός είναι και πολύ καλός ιονός. Το πρώτο κιόλας μαρκάρισμα πάνω στον Χάφμαν. Μακδόναλτ, ο αντικαταστάτης του Όντετ Κάτας στο γήπεδο και πάντως όχι στις καρδιές των Ισραηλινών. Δεύτερο φάουλ στο οποίο υποπίπτει παίκτης του Παναθηναϊκού ο Νάντο Τζεντίλε. Το φάουλ πάνω στον Νέιτ Χάφμαν. Ο Αμερικανός για 2 βολές. Ο παίκτης από το Σεν Λιούις που αστοχεί στην πρώτη βολή. Ο παίκτης αυτός τον οποίο θαυμάσαμε προχθές δεν έχει αγωνιστεί στο NBA παρά μόνο στο CBA και στην Ισπανία. Και εκεί είναι μέτρια αποτελέσματα. Φέτος όμως, ενώ εδώ κάνει το 1-0 για τη Μακάμπι, έχει εντυπωσιάσει τους πάντες
στο ευρωπαϊκό μπάσκετ. Μποντιρόγκα απέναντι στον Χέρεφελτ. Θα έχει ενδιαφέρον να δούμε τα μαρκαρίσματα και το τεσάρι της Μακάμπι πάνω στον Μποντιρόγκα. Ο Χέρεφελτ βαρύς και να δούμε κατά πόσο μπορεί να ακολουθήσει τον Μποντιρόγκα. Ρότζερς πάνω του Χάφμαν και ο Κόμετζης, ο σκληρός Κόμετζης πάνω στον Ρέμπρατσα που θα πιβοτάρει, θα ευστοχίσει. Κερδίζει και το φάουλ, καθώς είναι φανερή η πρόθεση του Τίνι Γκέρσον να προστατεύσει στην άμυνα τον Νέιτ Χάφμαν, ο οποίος έτσι κι αλλιώς δεν είναι και κορυφαίος αμυντικός. Να ο Αΐτο Ρεντένεσες και εδώ το φάουλ με το χέρι πάνω στον αγώνα του Ζέλικο Ρέμπρατσα. Ο Ζέλες της βολή μπόνους, αστοχή ψηλά το rebound από τον Κόμετζιτς. Το 2-1 παραμένει, καθώς πηγαίνουμε πια για τη συμπλήρωση του πρώτου λεπτού. Άρεν Μακδόναλντ, ο πρώην παίκτης της Ολυμπιακής Λιουμπλιάνας, θα το θυμούνται οι Ολυμπιακοί από το 97 στον ημιτελικό. Μακδόναλντ. Κόμετζιτς απέναντι στο Ρότζερς. Διστάζει. Χέρεφελτ. Η φυσική κατάληξη της φάσης στον Χάφμαν που αστοχεί. Μποντιρόγκα. Θα τον δείτε συχνά πυκνά να κατεβάζει αυτό στην μπάλα, καθώς είναι φανερή πρόθεση του Γκαστόνε, του Ομπράντοβιτς, να μπερδέψει τους παίκτες της Μακάμπι στην άμυνα. Μποντιρόγκα με ύψος 2-4 σε ρόλο playmaker. Απέναντι στον σχεδόν ισοεψή αλλά πολύ βαρύτερο και αργότερο αντίπαλο. Ρέμπρατσα. Και αυτό το ίδιο. Βαρύτερο και αργότερο αντίπαλο που εδώ είναι και κοντύτερος. Ρέμπρατσα πολύ δύσκολα ευστοχή. 4-1 για τον πανύψηλο παίκτη του Παναθηναϊκού. 1:50 μετά την έναρξη του αγώνα. Μακδόναλντ. Χέρεφελτ. Η διείσδυση βγάζει έξω για το Σάρπ που πυροβολεί από τα 6-25 ανεπιτυχώς. Κυρίαρχος εκεί στο rebound ο Ρέμπρατσα. Τζεντίλε για το Ρότζερς. Δεν διστάζει από τα 6-25. Αστοχή. Χάφμαν το αμυντικό. Μακδόναλντ. Εδώ το πανδαιμόνιο είναι από τους φίλους του Παναθηναϊκού. Μπλοκάρεται εκεί στη βασική γραμμή από το Ρότζερς. Χάφμαν. Τον περιμένει στη ρακέτα ο Ρέμπρατσα. Προσέξτε το μαρκάρισμα. Χέρεφελτ. Κόμετζιτς μακριά από το πεδίο δράσης. Κερδίζει ο Χάφμαν τη μονομαχία λόγω του κλειστήματος του Ρέμπρατσα. Ο Ρέμπρατσα κάτω και ελπίζω να μην έχει κάποιο πρόβλημα εκεί στον αστράγαλό του. Νομίζω πως όχι. Κάποια στιγμή δυσφόρησε και εδώ βλέπετε που δυσφορεί στο βάθος ο Ρέμπρατσα. Εκεί βλέπετε το πόδι του, το δεξί πιάνει το δεξί του πόδι, αλλά ευτυχώς δεν ήταν τίποτα. 3-4 από το καλάθι του Χάφμαν. Ο Πίνι Γκέρσον που δίνει τις οδηγίες. 3 πόντοι για τον Χάφμαν, 4 για τον Ρέμπρατσα. Έχουν μονοπολίσει το σκορ μέχρι στιγμής. 17-10. Ρότζερς, Αλβέρτης. Θα ευστοχίσει, ξεκινάει με ζεστό χέρι ο αρχηγός του Παναθηναϊκού. 6-3 στο τρίλεπτο του αγώνα για τους πράσινους. Σε επανάληψη το καλάθι. Μακδόναλντ, Σαπ. Juan και ο κοντύτερος στην ομάδα 83 παίζει σε θέση 2. Καθώς ο Μακδόναλντ είναι φύση και θέση οργανωτής. Χάφμαν από την κορφή. Από εκεί δεν θα πρέπει να αφήνεται ελεύθερος. 5-6. Και 5 πόντια από τον Νέιτ Χάφμαν. Μποντιρόγκα. Το σκριν από τον Ρότζερς. Μποντιρόγκα. Θα πάει για ένας εναντίον ενός. Περνάει. Προσπαθεί τουλάχιστον το Χέρεφελτ και κερδίζει το φάουλ. Είναι σαφές, είναι φανερό ότι ο Χέρεφελτ δεν μπορεί να ακολουθήσει τον Μποντιρόγκα. Σχεδόν ισοεψίσε, αλλά σαφέστατα διαφημίσεις. Σε επανάληψη η προσπάθεια του Μποντιρόγκα και το φάουλ με το σώμα από τον Νάνταβ Χέρεφελτ για 10η σεζόν στη Μακάμπι. Βετεράνος, δεύτερος αρχαιότερος μετά τον Ντόρο Τζάμψι. Τζεντίλε. Μποντιρόγκα. 16,5 λεπτά για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Ρότζερς. Ρέμπρατσα. Και φάουλ από τον Νέιτ Χάφμαν. Είναι το τρίτο φάουλ για τους Ισραηλινούς. Πρώτο για τον απόφυτο του Central Michigan. Και επαναφορά από τη βασική γραμμή. Μπλοκάρονται οι παίκτες του Παναθηναϊκού. Τελικά βρίσκεται η λύση στα χέρια του Μποντιρόγκα. Ζώνη, αν δεν κάνω λάθος, 2-3. Κανένα πρόβλημα για τον Μποντιρόγκα αρχικά, γιατί τελικώς χάνει το καλάθι εξ επαφής. Το τέτα-τέτ είναι άστοχο. Ο Παναθηναϊκός που βρήκε τη λύση σε αυτή την πρώτη προσπάθεια για ζώνη από την Μακάμπι. Νέιτ Χάφμαν διστάζει για 3. Χέρεφελτ.
Δείτε τις μονομαχίες μεταξύ Ρέμπρατσα και Χάφμαν που θα καρφώσει εντυπωσιακά. Ο Ρέμπρατσα που φωνάζει στους παίκτες του εδώ. Ο Χάφμαν νίκησε κατά κράτος καθώς πήρε πλάτη τον αντίπαλο του. Δείτε εδώ. Τον βάζει πλάτη, καρφώνει. 7-6 Μακάμπι μπροστά και φάουλ. Μέχρι στιγμής ο Παναθηναϊκός πλην της πρώτης φάσης δεν έχει βρει αντίδοτο στον κίνδυνο θάνατο που λέγεται Νέιτ Χάφμαν. Ο Χάφμαν που έχει τους 7 πόντους της Μακάμπι. Τώρα το ερώτημα που γεννάται είναι: μπορεί ένας παίκτης να τα βάλει με τον Παναθηναϊκό? Η απάντηση μέσα στο παιχνίδι. Ρότζερς, Τζεντίλε. Για 3 ο Νάντο, είναι χαμηλό το σούτ στη Στεφάνη. Τρέχει γρηγορότερα από όλους ο Σαπ. Το τάκλινγκ του Τζεντίλε, η μπάλα εκτός τερέν για την Μακάμπι. Το ζητούμενο για τον Παναθηναϊκό, Δημήτρη, είναι να αντέξει στην πίεση των περιφερειακών της Μακάμπι, οι οποίοι ξέρουν ότι με την απουσία του Καλαετζή ο Παναθηναϊκός δεν έχει τη δύναμη, την έκρηξη και την ταχύτητα στην περιφέρεια. Και το ζητούμενο είναι πόσο θα αντέξει ο Τζεντίλε σε αυτή την πίεση και φυσικά πώς θα μοιράσει το χρόνο στους γκάρτ που έχει ο Μπράντοβιτς. Είναι η λεγόμενη επιθετική περιφερειακή άμυνα της Μακάμπι. Ρότζερς θα πιβοτάρει, θα ευστοχίσει. 8-7 μπροστά οι πράσινοι. Ακριβώς το 5 λεπτό του αγώνα. Σε επανάληψη το πολύ ωραίο πίβοτα από τον Ρότζερς. Μακδόναλντ. Εδώ έχει ενδιαφέρον το μαρκάρισμα του Αλβέρτη πάνω στο Μακδόναλντ. Σαπ. Χένεφελτ. Είναι περίεργα τα μαρκαρίσματα απόψε. Χένεφελτ πρώτο Ποντιρόγκα θα στοχίσει ψηλά. Ο αρχηγός μαζεύει το rebound. Τζεντίλε Ποντιρόγκα. Για να δούμε, θα πάει σε σταυρωτή τρίπλα ή στη διείσδυση. Προτιμάει να δώσει στον Αλβέρτη. Η προσποίηση στο Μακδόναλντ. Σουτ. Είπαμε, ο Αλβέρτης ήταν, είναι και θα είναι μεγάλο σουτέρ. 14,5 λεπτά για τη λήξη. Ο Αλβέρτης ευστοχεί. 7-10 ο Παναθηναϊκός. Μακδόναλντ πατώντας σε γραμμή, είναι εύστοχος. 9-10 η μπόμπερ των δύο ομάδων σε καλή μέρα στο ξεκίνημα του αγώνα. Νομίζω ότι πατούσε τη γραμμή ο Μακδόναλντ και δεν πρέπει να μετρήσει για τρίποντο. Ο Μπραζάουσας όμως, Δημήτρη, έδειξε τρίποντο, είτε πατούσε είτε δεν πατούσε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ό,τι και να λέμε εμείς, ο διαιτητής είναι αυτός που μετράει. Και επιθετικό δίνει ο Μπραζάουσκας, ενώ νομίζω ότι εδώ πρέπει να διακόπτουμε για την παρουσία του Νίκου Γκάλι. Ο μεγάλος Νίκ, ο γκάνγκστερ του ευρωπαϊκού μπάσκετ, ο κορυφαίος των κορυφαίων, ο θρύλος των ελληνικών κυπέδων. Και εδώ το φάουλ από τον Ποντιρόγκα. Νομίζω ότι κάθε φίλος του μπάσκετ θα πρέπει να είναι συγκινημένος από κάθε παρουσία. Παιδιά, δεν πάμε καλά. Θα επιμείνω να πω για τον Γκάλι, γιατί κάθε φίλος του μπάσκετ θα πρέπει να είναι συγκινημένος κάθε που ο Γκάλης πατάει το πόδι του σε ένα γύρο του μπάσκετ. Άλλωστε, κατά τα ψέματα, πολλά από αυτά χτίστηκαν χάρη στον Νίκο Γκάλι. 13 και 50 για τη λήξη. 10 όλα. Σαπ, Χάφμαν από την κορυφή. Μακδόναλντ πάνω του Αλβέρτης. Ταλαιπωρεί εκεί τον αρχηγό. Αστοχεί ο Μακδόναλντ. Ρέμπρατσα, ένα ακόμη rebound. Ρέμπρατσα που έχει φτάσει στα 4 αμυντικά. Η χημεία στα μαρκαρίσματα δεν είναι και καλύτερη. Ρέμπρατσα έχει πλάτη το Χάφμαν. Προτιμάει Τζεντίλε, Ρότζερς. Passing game από τον Παναθηναϊκό. Ποντιρόγκα. Εκεί ενδεχόμενο φάουλ. Αλβέρτης. Αυτό είναι από τον Μακδόναλντ. Πέμπτο φάουλ για τη Μακάμπι. 3 έχει ο Παναθηναϊκός. Και σαφέστατα θα πρέπει να δούμε πόσο θα αντέξει αυτή η άμυνα του Παναθηναϊκού με τον Αλβέρτη πάνω στον Μακδόναλντ, όπου είναι σαφέστατα πιο γρήγορος, επιθετικός παίκτης καθώς είναι playmaker. 10 όλα. Τζεντίλε. Ποντιρόγκα. Ρότζερς. Ποντιρόγκα. Ρέμπρατσα. Ρότζερς. Βρίσκει τον Ρέμπρατσα. Παίζει πλάτη το Χάφμαν. Καλάθι και φάουλ. Είναι το δεύτερο φάουλ του Αμερικανού. Δεύτερο γκολ φάουλ πάνω στον Αμερικανό. Να μην μεταφράσουμε αυτό που είπε. 12-10 ο Παναθηναϊκός μπροστά. Δεν κάνουμε δουλειά, παιδιά, έτσι. Σε επανάληψη το καλάθι του Ρέμπρατσα. Καθαρό το φάουλ του Νέιτ Χάφμαν πάνω στον Ρέμπρατσα. Το Ρέμπρατσα που έφτασε τους 6 πόντους. 2 έχει ο Ρότζερς, 4 έχει ο Αλβέρτης. Για τη Μακάμπι 7 έχει ο Χάφμαν και 3 έχει ο Άριελ Μακδόναλντ. 13 λεπτά ακριβώς για τη λήξη του ημιχρόνου. Ρέμπρατσα ευστοχή 13-10 και πάλι διαφορά στους 3 για τον Παναθηναϊκό. Μακδόναλντ. Καμία αλλαγή για τις δύο ομάδες.
Σαουτ. Ο Μποντιρόγκα βρέθηκε πάνω στο Μακδόναλντ από αυτή την αλλαγή μαρκαρίσματος. Double team εκεί. Χέρεφελτ τη στάση, κάνει βήματα. Σωστά. Ήταν δίπλα ακριβώς ο Ίστοκ Ρέμς. Εδώ ο Νάνταμ Χέρεφελτ. Ο οποίος είχε προλάβει και το τελευταίο Final Four της Μακάμπι το 91. Αυτός και ο Τζάμψι. Κανένας άλλος. Μπρος πίσω δίνει ο Μπραζάουσκας στον Ντέγιαν Μποντιρόγκα. Και ο Πίνι Γκέρσον. Πάντα εκδηλωτικός. Σαφέστατα πιο εκδηλωτικός από τον Ομπράντοβιτς. Χειροκροτά. Ένας, για να δούμε εδώ. Είναι καθαρό μπρος πίσω. Δικτάτορα τον λένε στο Ισραήλ. Περισσότερο και από το Σβίσερφ λένε οι τελευταίες πληροφορίες από τους Ισραηλινούς συναδέλφους. 12.30 για τη λήξη. Χάφμαν, Μακδόναλντ. Το double team εκεί. Και έρχεται ως βοήθεια ο Ρότζερς χαμηλά. Ο Ρέμς αφήνει το παιχνίδι να συνεχιστεί και ο Σαουτ αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Τζεντίλε. 13-12 μπροστά ο Παναθηναϊκός και έχουμε φάουλ από τον Ντέρικ Σαπ, τον κοντό, αυτό το μαμούνι του μπάσκετ. Φτάνει και αυτό στα 2. Μποντιρόγκα. Ρότζερς. Ρέμπρασα και καθαρό φάουλ από τον Μπρίσκερ. Η πρώτη αλλαγή, ο έκτος παίκτης της Μακάμπι και πολλές φορές ο δεύτερος σκόρερ της μετά τον Νέιτ Χάφμαν. Επικίνδυνο μαρκάρισμα, σκαμνάκι στον Ζέλικο Ρέμπρατσα. Ετοιμάζεται και ο Ντόρον Σέφερ. Θα περάσετε στους Σαουτ. Έχουμε και λέμε λοιπόν πλέον στο παιχνίδι. Ενώ ετοιμάζεται και ο Ντετκάτας. Πραγματικά σήμερα δεν βλέπω χειροκροτήματα από τους οπαδούς του Μακάμπι. Ο Ρέμπρατσα ευστοχεί 14-12. Αλλαγές επί αλλαγών. Ο Κάτας στον αγώνα στη θέση του Ράντο Τζεντίλε. Και για την Μακάμπι μέσα είναι ο Μπρίσκερ. Θα παίξει προφανώς σε θέση 3, αν και μόλις 1.95. Και μέσα και ο Σέφερ εδώ με την μπάλα. Μακδόναλντ, Χέρεφελτ, αμαρκάριστο, σουτάρει αστοχή. Είδα ψηλότερα όλων ο Αλβέρτης μαζεύει την μπάλα. 11-40. Μπροστά ένα καλάθι 2 πόντων ο Παναθηναϊκός. Κάτας. Θα έχει ενδιαφέρον να δούμε το δικό του παιχνίδι απέναντι στην αγαπημένη του Μακάμπι. Κάτας. Πάντως σήμερα οι Ισραηλινοί δεν τον χειροκρότησαν. Προχθές σηκώθηκαν όρθιοι. Ρότζερς, Μποντιρόγκα. Ξύλο εκεί από τον Σέφερ στον Αλβέρτη και 3 δευτερόλεπτα δίνει ο Μπραζάουσκας. Θα έπρεπε να δει πολύ νωρίτερα το ξύλο από τον Ντόρον Σέφερ στον Φραγκίσκο Αλβέρτη. Ενώ ετοιμάζεται και ο Κόμετζης στη θέση του Χάφμαν. Χάφμαν με 7 πόντους στο ενεργητικό σήμερα. Έλεγα λοιπόν, ενώ βλέπετε τα λάθη, ένα για τη Μακάμπι, 3 για τον Παναθηναϊκό, ότι ο Χάφμαν σήμερα είναι λογικό να κουραστεί περισσότερο. Άλλο Παναθηναϊκός, άλλο Μπαρτσελώνα, ειδικά στους ψηλούς. Άρελ Μακδόναλντ, πολύ δύσκολο καλάθι εκτός ισορροπίας, 14 όλα στο 9 λεπτό του αγώνα. Σε επανάληψη, το μαρκάρισμα από τον Κάτας χάνει τον παίκτη του πάνω στο βήμα, πάνω στο άλμα. Ρότζερς. Η Μακάμπι παίζει σκληρά και από τη στιγμή που θα ήθελα να το ξαναδούμε. Είναι το πρώτο φάουλ του αρχηγού, αλλά θα ήθελα να έχω την επανάληψη του φάουλ. Ναι, έκανε φάουλ. Σέφερ. Ο πρώην παίκτης του Connecticut. 3 χρόνια στο NCAA εδώ, με 5,5 ασίστ στο ενεργητικό του, ρεκόρ των εποχών στην περιφέρειά του. Μακδόναλντ χάνει την μπάλα και βήματα σωστά ο Μπραζάουσκας. Ενώ ο Μπράντοβιτς καλεί τον Αλβέρτη και περνά τον Κοχ. Έτσι ισορροπεί κάπως τα μακαρίσματα. Βλέπετε τον Μακδόναλντ, τον οποίο λογικά θα πιάσει ο Κοχ. Λογικά. Η παράβαση από τον Άριελ Μακδόναλντ και ο Μπρίσκερ πάνω στον Μποντιρόγκα. Μποντιρόγκα. Ρότζερς. Κάτας. Από εδώ και πέρα ο Παναθηναϊκός σουτάρει για βολές.
προσπαθώντας να συνεχίσουμε τη μετάδοση. 14 όλα 10 και 20 για τη λήξη του ημιχρόνου. Οι οδηγίες του Μπράντοβιτς στον Μποντιρόγκα. Ο Ρέμπρατσα είναι αυτός που έχει κάνει μεγάλη ζημιά μέχρι τώρα στην Μακάμπι, αφού πέρα από το σκοράρισμα έχει φθείρει και όλα στους ψηλούς. Τους έχει φορτώσει από 2 φάουλ Κόμετζιτς και Χάφμαν. Και είναι σαφέστατη η πρόθεση του Παναθηναϊκού, αφού ξεπεράσει την αρχική πίεση των περιφερειακών της Μακάμπι, να περάσει, να μεταφέρει το παιχνίδι κοντά στο καλάθι. Είναι πάντως χαρακτηριστικό ότι και από τις δύο ομάδες έχουν σουτάρει και έχουν ευστοχήσει από 3 παίκτες. Μπρίσκερ, πάνω του είναι ο Μποντιρόγκα. Μπρίσκερ που είναι 3,95 από άπαιξη μέχρι και playmaker. Και είναι ικανότατο σκόρερ. Κόμετζης. Πέρασε ο Χάφμαν πάλι στον αγώνα. Στη θέση του Χέρεφελτ. Χάφμαν για 3. Εύστοχος. 17-16 μπροστά και πάλι Μακάμπι ακριβώς στα μισά του πρώτου ημιχρόνου. Νέιτ Χάφμαν. Και αυτό ήταν κακό, καθώς έτσι ανεβάζει την ψυχολογία του Χάφμαν που δίσταζε να βγει για το τρίποντο. Δίσταζε να βγει και έτσι ο Ρέμπρατσα δεν τον ακολούθησε τώρα. Θα πρέπει ο Ρέμπρατσα να βγει προς τα έξω και δεν ξέρω αν μπορεί ο βαρύτερος Σέρβος να ακολουθήσει. Η αλλαγή. Πάτρικ Μπέρκ στη θέση Ντέγια Μποντιρόγκα. Λοιπόν, εμείς κάπου εδώ ενώ βλέπουμε την προηγούμενη φάση, να γυρίσουμε το μικρόφωνο κάτω στον αγωνιστικό χώρο. Ο Νίκος Κορόβιλας να μας εξηγήσει την αλλαγή του Ζέλικο Μπράντοβιτς. Μποντιρόγκα στις βολές. 17-16. Η πρώτη χαμένη. Η δεύτερη μέσα. 17 όλα. Κάτας, Μποντιρόγκα, Κοχ, Ρότζερς και Μπέρκ. Ο οποίος θα αναλάβει και το μαρκάρισμα του Χάφμαν. Να δούμε αν θα μπορέσει να καταφέρει κάτι στο μαρκάρισμα του πολύ επικίνδυνου Αμερικανού της Μακάμπι. Σέφερ και το φάουλ από τον Τζόνι Ρότζερς είναι το δεύτερο. Όχι το πρώτο είναι. Από ένα έχει ο Αλβέρτης, ο Τζεντίλε, ο Μποντιρόγκα και ο Ρέμπρατσα. Χάφμαν. Μπρίσκερ. Από την κορφή σουτάρει και τελικά ευστοχή. Καλός παίκτης πέρσι στην προηγούμενη ομάδα του με την Μακάμπι Ράνα να είχε πετύχει 40 πόντους εναντίον της Μακάμπι και εδώ βλέπετε τι κάνει ο Κόμετζης στο Ρότζερς. Έχουν αφήσει το physical game, το σκληρό παιχνίδι οι διαιτητές. Μποντιρόγκα, Ρότζερς, πιστάζει για το τρίποντο, Κοχ, Μποντιρόγκα, 2 πάνω του, βρίσκει τον Κάτας, Μποντιρόγκα, φεύγει μπάλα μέσα από τα χέρια και είναι για τον Παναθηναϊκό. Σωστά ο Ρέμς. 3 δεύτερα πριν από τη λήξη της επίθεσης και time out ο Μπράντοβιτς. Και πάλι μαζί από το κλειστό του ΠΑΟΚ. 8,5 για τη λήξη. 19-17 καθώς ο Ρότζερς αστόχησε σε σούτ 3 πόντων. Σαρτ. Ενώ ο Μπέρκ προσπαθεί απέναντι στον Χάφμαν. Ο Μπέρκ που είναι βαρύς για τον Χάφμαν, δεν ξέρω αν θα τα καταφέρει. Ίσως μια συνδυασμένη άμυνα. Πάτρικ Μπέρκ, ο Ιρλανδός. Εδώ με το δεξιχέρι αποθεί τον Νέιτ Χάφμαν. 8 και 20 για τη λήξη. Μπροστά η Μακάμπι με ένα καλάθι. Μπρίσκερ. Χάφμαν. Δεν υπάρχει φάουλ, λέει ο Ρέμς. Και από χαμηλά σωστά τράβηξε τη φανέλα του Αμερικανού ο Μπέρκ. Δεν ξέρω, Γιώργο, νομίζεις μπορεί να βγει το μαρκάρισμα του Μπέρκ πάνω στον Χάφμαν? Ο Μπέρκ έτσι κι αλλιώς έχει δύναμη, είναι καλός αμυντικός. Μπορεί να φαίνεται πιο ευκίνητος ο Χάφμαν, αλλά δεν είναι έτσι, τα φαινόμενα πατούν. Ο Μπέρκ μπορεί να παίξει το Χάφμαν. 8 και 10 για τη λήξη του ημιχρόνου. Το 19-17 παραμένει και ο Νέιτ Χάφμαν μένει στους 10 πόντους. Είναι πρώτος σκόρερ του αγώνα μαζί με τον Ζέλικο Ρέμπρατσα που έχει και αυτός από 10.
4 rebound, 10 πόντοι για τον Nate Huffman. Καθόλου άσχημα για τον Αμερικανό που αστοχεί και στη δεύτερη βολή. Κάτας που δεν έχει πάρει πρωτοβουλίες μέχρι στιγμής. Μόνο πασάρι. Ρότζερς για 2 ευστοχή, ισοφαρίζει στο 12 λεπτό του αγώνα. Τζόνι Ρότζερς φτάνει τους 4 πόντους σε επανάληψη. Jump shoot από τον βετεράνο Αμερικανο-Ισπανό πια. Τρίτη του σεζόν με ελληνικά χρώματα. 2 σεζόν στον Ολυμπιακό, πάρα πολύ καλές. Μία στον Παναθηναϊκό. Χάφμαν. Σαρπ απέναντι στον ισοϊψή πια Κάτας. Ένας αντίπαλος στα μέτρα του. Χάφμαν δυσκολεύεται με τον Μπέρκ. Σαρπ για 3. Ευστοχή 22-19. Ο Σαρπ είναι καλός σουτέρ, όπως άλλωστε όλοι οι περιφερειακοί της Μακάμπι. Και ο Μπρίσκερ και ο Μακδόναλντ, ακόμη και ο Ντόρο Σέφερ. 22-19 μπροστά οι Ισραηλινοί και το φάουλ από τον Σαρπ στον Κάτας. Και η αλλαγή, ο Μακδόναλντ θα περάσει στον αγώνα. Στη θέση του Σαρπ. Είναι το τρίτο φάουλ του Σαρπ και η επιβεβλημένη αλλαγή όχι μόνο για τα φάουλ αλλά και για το καλύτερο μαρκάρισμα του Κάτας. Αλλαγές και από τον Παναθηναϊκό. Αλβέρτης και Ρέμπρατσα στη θέση Ρότζερς και Μποντιρόγκα. Κοχ, Κάτας, το δίδυμο των περιφερειακών. Αλβέρτης 3 στο 4 ο Μπέρκ, στο 5 ο Ρέμπρατσα. Με δίδυμους πύργους παίζει ο Παναθηναϊκός. Για τη Μακάμπη στον Άσο ο Μακδόναλντ. Μαζί με τον Σέφερ, στο 3 ο Μπρίσκερ, στο 4 ο Κόμετζιτς και στο 5 ο Νέιτ Χάφμαν. Δεν ευστοχεί στην πολύ ο Κάτας. Το 22-20 παραμένει για τους Ισραηλινούς. 7 και 10 κατά λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Μακδόναλντ. Χάφμαν. Μπρίσκερ. Σε μάνα του Μάνο Παναθηναϊκός. Χάφμαν μπροστά στον Μπέρκ. Δύσκολη προσπάθεια, τον ζορίζει εκεί ο Ιρλανδός. Κοχ. Στην πρώτη συμμετοχή σε τελικό της Ευρωλίγκας. Κάτας πάτησε γραμμή από το ασφεκτικό μαρκάρισμα του Ντόρο Σέφερ, του πρώην συμπαίκτη του. Έχουν πάρει μαζί 5 πρωταθλήματα Ισραήλ. Όπως βλέπεις, Δημήτρη, το πρόβλημα του Παναθηναϊκού δεν είναι κάτω από τα καλάθια. Το πρόβλημα του Παναθηναϊκού είναι στην πίεση, αυτό που σου είπα από την αρχή. Η πίεση της Μακάμπι μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα στον Παναθηναϊκό, με δεδομένη και γεγονός που μεγενθύνει την απουσία του Καλαϊτζή, ο οποίος ήταν για αυτό το παιχνίδι ό,τι χρειάζεται. Ο Σέφερ, καλός σουτέρ. Ευστοχή. 24-20 για πρώτη φορά η Μακάμπι. Φτάνει τη διαφορά στους 4 πόντους. Κάτας. Ρέμπρατσα έχει πλάτη τον Χάφμαν. Κάτας για 3. Αστοχή. Θα ήταν σημαντικό να ευστοχίσει. Μπέρκ. Πάει για το κάρφωμα εκεί, φάουλ. Έξυπνο από τον Σέφερ. Λένε οι προπονητές. Λένε οι προπονητές. «12 φάουλ η Μακάμπι, 7 ο Παναθηναϊκός, 24-20 και βολές για τον Τζον Πάτρικ Μπέρκ. Αστοχή, νευρικότητα στον Παναθηναϊκό, που έχει χαμηλό ποσοστό στις βολές, μόλις 55. Μπέρκ εύστοχος αυτή τη φορά παρά την προσπάθεια του Ντάλλας Κόμετζης. 24-21 στο εξάλεπτο πριν από το ημίχρονο. Μακδόναλντ. Σέφερ. Χάφμαν με αντίπαλο τον Μπέρκ εδώ και 2 λεπτά. Χαμηλά το πίβοτ. Δύσκολη προσπάθεια. Εύστοχος. 12 πόντοι για τον Χάφμαν. 26-21, 5 και 44. Ο Χάφμαν, πρώτο σκόρερ του αγώνα μέχρι στιγμής. Κάτας. Μπέρκ. Κάτας. Ρέμπρατσα. Έχει πάει ο Κόμετζης πάνω του για να μην φθάρει με φάουλ ο Χάφμαν. Δείτε εκεί το double team, έρχεται και ο Σέφερ, φάουλ, καθαρό. Βλέπετε τι γίνεται όταν πάει χαμηλά και γυρίζει για το πίβο το Ρέμπρατσα. Πέφτει πάνω του και ο περιφερειακός για να του κλείσει τον δρόμο. Το τρίτο φάουλ του Κόμετζιτς και είναι ο δεύτερος παίκτης μετά το Σάρπ που φτάνει τα 3 φάουλ.
Ετοιμάζεται και ο Χένεφελτ. Τώρα βέβαια θα πάει ο Χένεφελτ πάνω στον Ρέμπρατσα. Αυτό θα ήταν μια καλή είδηση. Εδώ ο Ρέμπρατσα με το τατού στο αριστερό χέρι των Silver Surfer. Αστοχή, ο Ρέμπρατσα μένει στους 10. Παναθηναϊκός με 54 μόλις εισβολές, 54%. Πίνι Γκέρσον αγωνιών όπως και όλοι εδώ. Ρέμπρατσα 26-22, μειώνει ο Παναθηναϊκός 5 και 20 για τη λήξη του ημιχρόνου. Χάφμαν στον Γκόμετζιτς, ακόμη δεν έχει γίνει αλλαγή. Γλιτώνει τον προς πίσω ο Μακδόναλτ. Κακώς φωνάζουν οι φίλοι του Παναθηναϊκού, δεν έγινε προς πίσω. Ο Κάτα στο Μακδόναλτ. Μακδόναλτ. Μπρίσκερ. Δεν έχει βρει σήμερα διαδρόμους. Ο Αλβέρτς πάνω του. Ούτε τώρα. Προσπαθεί ο Κόμετζιτς. Καθαρίζει τη φάση ο Μπεκ. Αυτό θα μπορούσε να είναι φάουλ. Κάτας. Μπεκ από την κορυφή. Jump shoot. Σαν σε φάουλ. Η βολή 26-24 μειώνει στο καλάθι ο Παναθηναϊκός. Περίπου 4,5 για τη λήξη του ημιχρόνου. Τα 2-14 που όλος τυχαίως είναι ο παίκτης που έφυγε και ο παίκτης που το διαδέχτηκε. Χάφμαν. Το φάουλ από τον Αλβέρτη, το δεύτερο του αρχηγού. Πάνω στον Χάφμαν. Θα έχουμε βολές, αλλά όλα αυτά μετά το time out. Βλέπουμε το φάουλ και πάμε σε time out. Ξανά στο κλειστό του ΠΑΟΚ με τις βολές του Νέιτ Χάφμαν. Είναι εύστοχος αυτή τη φορά. 27-24 για τη Μακάμπι. 4,5 ακριβώς για τη λήξη. Ο Νέιτ Χάφμαν που φτάνει τους 13 πόντους. Και τώρα 14 είναι καλός στις βολές. Φέτος αγώνα της Ευρωλίγκας είχε 17 στις 17. Πάμε όμως στον Νίκο Κορόβιλα να δούμε τι είπε ο Ζέλικο Μπράντοβιτς. Νίκο. Ναι, Δημήτρη, ο Ζέλικο Μπράντοβιτς ζήτησε να ανοίξουν οι παίκτες στην άμυνα της Μακάμπι. Και αυτό είτε με διεισδύσεις και την μπάλα να βγαίνει προς τα έξω, είτε αν αυτή η διείσδυση έχει καλές προοπτικές για καλάθι να το παίρνουν, ιδάλλως η μπάλα να βγαίνει έξω για ελεύθερο σουτ που θα αναγκάσει τους φιλούς του Μακάμπι να ανοίξουν τον δρόμο για τον Ρέμπρατσα και τον. Όπως τώρα στο καλάθι από τον Ρέμπρατσα και τον Ρότζερς. Δημήτρη. Είναι το παιχνίδι για τους center for σήμερα. Στο τετράλεπτο πριν από τη λήξη εδώ σε επανάληψη. Ο Ρέμπρατσα κρατάει σταθερό το δεξί του πόδι. 28-26 φτάνει τους 13. 14 έχει ο Χάφμαν. Κάτι ανάλογο έγινε και στο προηγούμενο παιχνίδι. Ρετζιάς εναντίον Μπεσόκ. Μακδόναλτ έκανε βήματα νομίζω. Μπρίσκερ για 3. Είπαμε νωρίτερα για τον Μπρίσκερ ότι δεν πρέπει να μείνει ελεύθερος. Πανηγυρίζουν οι φίλοι της Μακάμπι. 31-26 για πρώτη φορά η διαφορά πάει στους 5 για τους Ισραηλινούς. 3,5 για τη λήξη. Ο Μπρίσκερ είναι κίνδυνος θάνατος από την περιφέρεια. Ένας παίκτης άσημος από το CBA, ο οποίος έκανε μεγάλη καριέρα στη Μακάμπι Ρανανά και τώρα βοηθάει τη Μακάμπι. Είναι πραγματικά δεινός εκτελεστής. Αλβέρτης, το αντίπαλο δέος. Δεν υπάρχει φάουλ, είναι για τον Παναθηναϊκό σωστά, ενώ ο Γκέρσον είναι ανεκδίκητος. Έφτασε μέχρι τη μέση του γηπέδου, δεν το βλέπετε. Έπρεπε να είχε ήδη σπράξει μια τεχνική ποινή. Δεν το βλέπετε εσείς. Δεν ξέρω αν φανεί εδώ από το βάθος. Όχι, δεν φαίνεται ο Γκέρσον. Ο Μπράντοβιτς απέσυρε τον Αλβέρτη και έβαλε τον Τζεντίλε γιατί έβλεπε ότι υπήρχε mismatch με τον Σέφερ, το οποίο μπορούσε να το αξιοποιήσει στην επίθεση, αλλά είχε πρόβλημα στην άμυνα. Ο Τιρόγκα παίρνει τα βήματα. Τζεντίλε για 3. Εύστοχος. 31-29 στο καλάθι ο Παναθηναϊκός. 3 πριν από τη λήξη. Ενώ ο Τζεντίλε ζητάει από τον κόσμο την υποστήριξή του. Ο Νάντο Τζεντίλε σε ένα ακόμη τελικό της μεγάλης καριέρας του. Που ξεκίνησε στα 19 μόλις με την Καζέτα σε εκείνο το ταλισμόνι του παιχνίδι με τη Ρεάλ στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Χάφμαν με αντίπαλο τον Ρέμπρατσα. Από την κορυφή ο Σέφερ. Εύστοχος, απαντάει η Μακάμπι 34-29. Σέφερ πολύ επικίνδυνος. Τα κάνει στο Ισραήλ, τα έκανε και στην Αμερική. Εκεί όπου είχε 13 πόντους μέσον όρο σε ένα πολύ δύσκολο πρωτάθλημα, σε μια πολύ δύσκολη περιφέρεια. Με το Connecticut. Ο Τιρόγκα. Ακόμη δεν έχει βρει διαδρόμους. Ατομική προσπάθεια. Αστοχή. Προσπαθεί εκεί ο Ρέμπερ. Θα προσπαθεί ο Τιρόγκα. Τρέχει ο Κάτας. Μαζεύει την μπάλα. Γρηγορότερος όλων ο Ισραηλινός. Τζεντίλε, Κάτας. Πρέπει να βρει το χέρι του. Πρέπει να βρει δρόμο προς το καλάθι. Ούτε τώρα. Άψυχη προσπάθεια. Μακδόναλτ. Δεν υπάρχει φάουλ. Το δίνει τώρα ο Ρέμς στον Ρότζερς.
Πέφτει πολύ ξύλο, αλλά θα πρέπει οι διαιτές να το δώσουν και στην αντίπερα όχθη, όχι μόνο στον Παναθηναϊκό. 1 και 58, 34-29 και time out. Και πάλι μαζί 1 και 58 για τη λήξη. Η διαφορά διευρύνθηκε για πρώτη φορά στο συν 6 για τη Μακάμπι. 35 και τώρα 36-29. Τζεντίλε, Νίκο Κορόβιλα. Τι είπε ο Μπράντοβιτς? Ο Μπράντοβιτς ζήτησε και μεγάλη προσοχή στην άμυνα. Αυτό που προσπάθησε να κάνει ο Παναθηναϊκός με τον μπέκ που μπαίνει μέσα και κάνει split σε ελεύθερο σουτ έξω, το κάνει η Μακάμπι. Ζήτησε τους παίκτες να προσέξουν πολύ στις βοήθειες που δίνουν. Οπότε όταν η μπάλα βγαίνει προς τα έξω, να υπάρχει παίκτης να μαρκάρει. Υπάρχει αλλαγή του Πόπα. Ο Ρουμάνος, ο πανύψηλος, 2-20. Πέρασε κάποια στιγμή και από την Αμερική, ανεπιτυχώς πάντως. Στην Μακάμπι συνήθως κάθεται στην άκρη του πάγκου, αλλά εδώ κάθισε ο Χάφμαν στον πάγκο. Ίσως για να πρωτομοφυλάξει από το τρίτο φάουλ στο τελευταίο κομμάτι του πρώτου μηχρόνου. Ο Αλβέρτης πέρασε στο παιχνίδι στη θέση του Τζεντίλε. Ρέμπρασα ευστοχή, 36-30, 1 και 42. Ο Μποντιρόγκα μόλις τον ένα πόντο και αν μείνει χαμηλά, αυτό θα είναι πραγματικό πρόβλημα για τον Παναθηναϊκό. Να μην έχει τους συνήθεις πόντους από τον superstar του. 36-31, 1 και 40 για τη λήξη. Σέφερ, Πόπα. Μακδόναλτ, Πόπα. Χέρεφελτ, Σέφερ, πάνω του Αλβέτης. Να το μισμάτς πάλι. Ρέμπρασα βγαίνει ψηλά. Μπρίσκερ, φάουλ επιθετικό, το δίνουν αυτή τη φορά ο Μπραζάουσκας και ο Ρέμς. 1 και 24 για τη λήξη. 36-31. Να ο Μπρίσκερ. Ετοιμάζεται για την πρώτη συμμετοχή σε αυτό το Final Four και ο Γκουρ Σέλεφ. Το βλέπετε εδώ. Πάει πάνω στον Μποντιρόγκα. Ηθική αποστολή. Κάτας. Μποντιρόγκα. Κάτας. Περνάει, ενδεχομένως φάουλ από τον Μακδόναλντ. Ρότζερς βρίσκει τον Ρέμπρατσα. Υπάρχει φάουλ από τον Πόπα. 2 φάουλ σε 30 δεύτερα. Εδώ είναι ο Κωνσταντίν Πόπα. Στα 29 του πια. Εσπευσμένη αλλαγή. Ο Πόπα στον πάγκο. Ο Χάφμαν επιστρέφει και ρισκάρει. Αν μπορούμε να πούμε ότι ρισκάρει. Έχει την εμπειρία ο Αμερικανός. Έχει δείξει ότι την έχει. Να προφυλάξει τον εαυτό του από ένα τρίτο φάουλ. 1 και 7 για τη λήξη του ημιχρόνου. Ρέμπρατσα μέσα. 16 πόντια από τον Ρέμπρατσα που είναι πρώτο σκόρερ του αγώνα. 14 έχει ο Χάφμαν. Έχει ακριβώς τους μισούς πόντους του Παναθηναϊκού. Έχει πετύχει τους 11 και τώρα τους 12 από τους 17 του πόντους με βολές. Αυτό σημαίνει ότι αξιοποιεί τη φθορά που προκαλεί στους ψηλούς της Μακάμπι. Μακδόναλντ 36-33 στο τελευταίο λεπτό του ημιχρόνου. Χάφμαν πάνω του Ρέμπρατσα και θα πρέπει να προσέξει και για το φάουλ. Η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό. Πρέπει να δείτε τον Πίνι Γκέρσον πώς διαμαρτύρεται στο πάγκο. Βλέπετε εκεί προσπαθεί να τον ηρεμήσει ο βοηθός του, ο Πλάτ. Νάτος, εδώ είναι ο Πίνι Γκέρσον. Το είδαμε και αυτό. Το είδαμε και αυτό. Στο βοηθό του. Ο βοηθός ήταν αυτός. Κάτας για 3 για να δούμε. Ναι! Είναι σημαντικό αυτό το καλάθι από τον Ροντέτ Κάτας. 36 όλα, όχι μόνο για την ισοφάριση, αλλά για την ψυχολογία του Ισραηλινού. 36-36. Μας έλεγε ο Κλάιν ότι είναι επαγγελματίας πάνω απ' όλα. Μακδόναλντ. Θα μείνει χρόνος 5 δευτερολέπτων για τον Παναθηναϊκό. Τουλάχιστον. Μακδόναλντ κόντρα στον Κάτας. Μακδόναλντ. Χάνει εκεί την προσπάθεια και βήματα από τον Γκουρ Σέλεφ. ...9,5 δεύτερα για τη λήξη. 36-36 και επιθετικό που δόθηκε στον Σέλεφ και ζητάει time out. Για να θα το δώσουνε. Έχει ζητήσει ο Πίνικερ στο time out. Όχι, δεν του δίνεται. Εδώ για να δούμε.
Νομίζω ότι έκανε και βήματα. Και βήματα και φάουλ τελικά. Νομίζω δηλαδή ότι προηγήθηκαν τα βήματα. Τρέχει ο Μποντιρόγκα στα 6 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Ρότζερς από τη γωνία, πυροβολή. Όχι. Προσπαθεί. Μακδόναλντ. Σουτάρει από μακριά. 36 όλα. Τέλος ημιχρόνου. Παναθηναϊκός Μακάμπι. Συγκλονιστικό προς τη διακύμανση το σκορ στο πρώτο ημίχρονο. Ένα πραγματικά μεγάλο ευρωπαϊκό ντέρμπι από δύο μεγάλες ευρωπαϊκές ομάδες. 36 όλα. Μακάμπι Παναθηναϊκός. Διάλειμμα και σε λίγο μαζί. 71% στα τρίποντα για την Μακάμπι, 28% για τον Παναθηναϊκό. Είδατε και τα rebound και μερικά από τα highlights του πρώτου ημιχρόνου. Εδώ είναι ο Derek Sharp. Η Μακάμπι, η οποία έχει σταθεί κάτι παραπάνω από καλά απέναντι στον Παναθηναϊκό, με την γνωστή πιεστική περιφερειακή της άμυνα στο μισό γήπεδο, με τον Nate Huffman πρώτο βιολί, αλλά η έκπληξη στο τράβηγμα του σκοραρίσματος είναι από τον Ζέλικο Ρέμπρατσα. Ρέμπρατσα με 17 και Χάφμαν με 14 πόντους. Ο καθένας είναι οι πρώτοι σκόρερ για τις ομάδες τους και φυσικά για τον αγώνα. Δεν ξέρω αν με ακούει στον αγωνιστικό χώρο ο Νίκος Κορόβιλας. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Μένουμε στα δημοσιογραφικά θεωρία βλέποντας πάντα highlights από το πρώτο ημίχρονο. Κατάμε στο το γήπεδο. Και για την απονομή, για την τελετή της απονομής αμέσως μετά τον αγώνα και οι απαραίτητες παραδοσιακές ενδυμασίες και φορεσιές. Βλέπετε και τα rebound, 9 αμυντικά για κάθε ομάδα, ένα επιθετικό για τη Μακάμπι και δύο για τον Παναθηναϊκό. Κανένα κλέψιμο, κανένα μπλοκ, καμιά τάπα δηλαδή και κανένας ευνηδιασμός. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο τελικός πάει έτσι όπως τον υπολόγιζαν, δηλαδή σφιχτές άμυνες, στατικό παιχνίδι και αυτό δεν νομίζω ότι βοηθάει τον Παναθηναϊκό. Τον Παναθηναϊκό που σίγουρα είναι πιο παραγωγικός, μπορεί να είναι πιο παραγωγικός απέναντι στην Μακάμπι. Έχει περισσότερες επιθετικές λύσεις θεωρητικά. Ο Παναθηναϊκός, Δημήτρη, σε αυτό το πρώτο ημίχρονο παρουσίασε το εξής πρόβλημα. Πρώτον, δεν παίρνει τη βοήθεια που θα μπορούσε να πάρει από τον Μποντιρόγκα και δεύτερον δεν αξιοποιεί τον Αλβέρτη, ο οποίος βρίσκεται σε καταπληκτική κατάσταση. Ακούω τον Νίκο Κορόβιλο, ο οποίος θέλει το μικρόφωνο, το έχει. Ναι, έχουμε μαζί μας τον πρόεδρο του Παναθηναϊκού, τον Παύλο Γιαννακόπουλο. Κύριε Γιαννακόπουλε, πώς πάει το παιχνίδι? Ένα δυνατό παιχνίδι. Ελπίζω ο Παναθηναϊκός θα παίξει ακόμα καλύτερα στο δεύτερο ημίχρονο και στο τέλος θα είμαστε εμείς οι νικητές. Ευχαριστούμε πολύ, πρόεδρε. Έλεγα λοιπόν, Δημήτρη, ότι σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, ενώ στο πρώτο ο Παναθηναϊκός είχε σαν στόχο να κάνει περφόρτωση κοντά στο καλάθι και δημιούργησε τη φθορά με τον Ρέμπρατσα, ο οποίος σκόραρε κυρίως με βολές, αυτό που του έλειπε ήταν οι προσωπικές φάσεις του Μποντιρόγκα και το γεγονός ότι δεν είχε περιφερειακή απειλή. Σε αυτό συντελεί βέβαια και η πολύ καλή άμυνα των παικτών της Μακάμπι, αλλά θα μπορούσε ο Παναθηναϊκός να αξιοποιήσει τον Αλβέρτη με κάποια screen για να σουτάρει. Ο Αλβέρτης, ο οποίος έχει κάνει 2 σουτ σήμερα και έχει ευστοχήσει, και στον ημιτελικό ήταν εξαιρετικός. Αυτά τα δύο στοιχεία νομίζω στη συνέχεια, όπως και να δούμε αν θα αντέξει η Μακάμπι τη φθορά στους φιλούς, θα παίξουν καθοριστικό ρόλο κατά την άποψή μου στην έκβαση του αγώνα. Τέλος πρώτου ημιχρόνου, αρχή δευτέρου. Μπραζάουσκας από την Λιθουανία. Η παρουσία της Λιθουανίας εδώ στο Final Four. Όλα έτοιμα για το ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. 36-36 σε ένα μάτς που λίγο πολύ περιμέναμε ότι θα πάει έτσι. Αυτό που ενδεχομένως δεν περιμέναμε είναι ο Μποντιρόγκα να μείνει άποντος. Και ο Ρέμπρατσα είναι στον πάγκο. Ξεκινάει το παιχνίδι. Αλλά Νίκο Κορόβιλα, θα ήθελα να μου πεις τι συμβαίνει με τον Ρέμπρατσα. Είναι με το γιατρό της ομάδας του Παναθηναϊκού. Κάποιο πρόβλημα υπάρχει, θα ρωτήσω τώρα και θα έχω πληροφορίες σε μισό λεπτό. Λοιπόν, αυτό θα είναι μεγάλη, πολύ μεγάλη απώλεια αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα τραυματισμού στον Ρέμπρατσα. Στα πρώτα δευτερόλεπτα του δεύτερου ημιχρόνου, Μακδόναλντ, Σέφερ, Χένεφελτ, Σαπ και Χάφμαν είναι η πεντάδα. Υπάρχει φάουλ. Υπάρχει φάουλ από τον Αλβέρτη που ρωτάει γιατί. Είναι το τρίτο του Αλβέρτη και επανέρχεται ο Ζέλικο Ρέμπρατσα. Όχι. Σηκώθηκε, αλλά του είπε ο Μπράντοβιτς να περιμένει. Νίκο, σε ακούμε. Ναι, Δημήτρη, ένιωσε ζαλάδα ο Ζέλικο Ρέμπρατσα και ο γιατρός του Παναθηναϊκού προσπάθησε να δει τι είναι. Του συνίστησε να κάτσει
μερικά λεπτά στον πάγκο ήρεμος για να μπει στον αγώνα. Το μόνο που έλειπε τώρα από τον Παναθηναϊκό είναι να ζαλιστεί ο Ρέμπρατσα και να μείνει αρκετή ώρα εκτός αγώνα. Το πρώτο πρόβλημα όμως του Παναθηναϊκού είναι το Φραγκίσκος Αλβέρτης χρεώθηκε με το τρίτο του φάουλ. 37-36 από τον Ντόρον Σέφερ. Επίσης να κάνω μια επισήμανση για τον Αλβέρτη. Όλοι του οι αντίπαλοι δημιουργούν mismatch. Κάτι που σημαίνει ότι και μπορεί να τους πάει κοντά στο καλάθι, αλλά και κυρίως το σουτ μπορεί να το κάνει πάνω από τα χέρια του. Που έτσι κι αλλιώς σουτάρει ψηλά ο Φραγκίσκος. Τζεντίλε Μποντιρόγκα. Η κίνηση από τον Μποντιρόγκα, η τάπα από τον Νέιτ Χάφμαν, που αν και δεν είναι ο πιο σκληρός αμυντικός, είναι εν τούτης πολύ καλό στα μπλοκ. Εδώ σε επανάληψη η αριστερή τάπα από τον Χάφμαν. Αλβέρτης για 3, είναι άστοχος, προσπαθεί ο Μπέρκοφ, φόλο είναι μέσα, 37-38 μπροστά ο Παναθηναϊκός, που ανταπεξέρχεται στο σημείο αυτό των δυσκολιών. Γιώργος Βασιλακόπουλος, ο πρόεδρος της ΕΟΚ, και αυτός με αγωνία παρακολουθεί. Χάφμαν για τον Σέφερ από τη γωνία. Μακδόναλντ, Μποντιρόγκα πάνω του. Πάντα Μακδόναλντ. 2 δευτερόλεπτα πρώτου τέλους επίθεσης Μακάμπι. Άστοχο το σουτ, μαζεύει ο Αλβέρτης. Μποντιρόγκα. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό να περάσει ακόμη πιο πολύ μπροστά στο σκορ. Τζεντίλε, Νίκος Γκάλης πάντα σε πρώτο πλάνο. Αλβέρτης, το φάουλ από τον Σάρπ και είναι το τέταρτο αν δεν απατώμε. Αυτό είναι πρόβλημα για τη Μακάμπι. Ένας δαιμόνιος shooting guard ύψους 1.83 από το Ορλάντο. Δεν έχει παίξει NBA. Αλβέρτης για τον Ρότζερς. Τζεντίλε. 18 και 19 για τη λήξη του αγώνα. Λάθος πάσα. Κακή επιλογή. Μακδόναλντ. Χένεφελτ. Πρώτου Μπέρκ. Θα αστοχίσει. Και είναι το φάουλ του Χάφμαν, το τρίτο. Τρίτο φάουλ ο Χάφμαν. Αυτό και είναι πρόβλημα για τη Μακάμπη και τον Μπίνι Γκέσον, που περίεργος, ενώ σε άλλες αποφάσεις δεν τον έγινε έξαλλος, αυτή δεν κουνήθηκε καθόλου. Όσο οι διαιτητές δεν αφήνουν το σκληρό παιχνίδι και σφυρίζουν όλα τα λάθη, αυτό είναι, όλα τα φάουλ είναι υπέρ του Παναθηναϊκού. Διότι η Μακάμπη είναι πιο ευάλωτη στη φορά. Μακάμπη που χρησιμοποιεί ουσιαστικά 7 παίκτες στα παιχνίδια της. Ο Παναθηναϊκός που έχει την πολυτέλεια των 10 παικτών. Και επιθετικό ο Ρότζερς είναι το τρίτο του Ρότζερς. Και ο Ιβκοβιτς παρόν στο μεγάλο ραντεβού του Ευρωπαϊκού Μπάσκετ, ο Φώτης Κατσικάρης μπροστά του. Ο Ιβκοβιτς ήδη κυπελούχος. Ο Ιβκοβιτς, ο οποίος κατέκτησε πριν από 3 χρόνια τον τρόπο με τον Ολυμπιακό στη Ρώμη. Εκεί που ήταν παρόν και ο Άριελ Μακδόναλντ που έχει τώρα την μπάλα με την Ολύμπια Λιουμπλιάνα στον ημιτελικό απέναντι στον Ολυμπιακό. Σέφερ. Ο Μπέρκ πάνω στον Χάφμαν. Χάφμαν γυρίζει, σουτάρει, δύσκολο σουτ, μαζεύει ο Ρότζερς. 3,5 λεπτά στο παιχνίδι, στο δεύτερο μήνα, Μποντιρόγκα. Τζεντίλε σε man to man, ατομικό μαρκάρισμα Ισραηλινή. Ο Σέφερ πάνω στον Μποντιρόγκα και φάουλ. Σπρώξιμο από τον Ντόρον Σέφερ που είναι πιο κοντός, λιγότερο δυνατός και σίγουρα όχι τόσο εκρηκτικός στο πρώτο βήμα του Μποντιρόγκα. Αυτή τη στιγμή είναι αναγκασμένοι δύο κοντύτεροι παίκτες της Μακάμπη, ο Σέφερ και ο Μακδόναλντ, να μαρκάρουν Μποντιρόγκα τον 2-5 και Αλβέρτ τον 2-6. Μποντιρόγκα, ο οποίος είναι στον 1 πόντο. Πάνω του είναι ο Σάρπα, δεν απατώμε. Τζεντίλε για 3. Ούτε τώρα, προσπαθεί ο Μπέρκ, υπάρχει φάουλ. Τέταρτο του Χάφμαν. Και εδώ είναι ένα σημείο που μπορεί να πούμε ότι η πλάστικα σε ένα σημείο αυτό το φάουλ και της φοράς είναι υπέρ του Παναθηναϊκού. Καθαρό το φάουλ, πολύ πονηρά ο Χάφμαν, τραβάει τον Μπέρκ στο ανέβασμα για το άλμα, για να πάρει το rebound. Και είναι σίγουρο ότι ο Πίνι Γκέρσον θα καλέσει τον Χάφμαν στον πάγκο. Ο Χάφμαν που έχει μείνει στους 14 πόντους από το πρώτο ημίχρονο, εδώ ο Πίνι Γκέρσον λίγο νωρίτερα ήταν σε έξαλλη κατάσταση. Πάω από τους 4.000 έθερμους, φανατικούς, αλλά κόσμιους φίλους του Παναθηναϊκού.
37-38 μπροστά ο Παναθηναϊκός. Τζεντίλε. Ποντιρόγκα πάνω το Σέφερ. Ντάμπντι με εκείνο που έκανε φάουλο σατ. Δύσκολο το σούτα από τον Ποντιρόγκα που επιτέλους βρίσκει το στόχο εντός παιδιάς. Είναι το πρώτο καλάθι εντός παιδιάς του Ντέγιαν Ποντιρόγκα. 40-37 μετά από πολύ ώρα ο Παναθηναϊκός μπροστά με 3. Σέφερ παίρνει εσωτερική, αφήνει την μπάλα ψηλά, εκεί όμως το στόπ από τον Ιρλανδό, τον Μπέρκ. Τζεντίλε. Το φάουλ και όλα αυτά 16 λεπτά πριν από τη λήξη εδώ το κόψιμο του Μπέρκ. Πάμε σε ένα time out. Επιστροφή με ένα καλάθι πριν από λίγα δευτερόλεπτα του Μπέρκ. Μακάμπι 37, εδώ ο Μπέρκ ο οποίος κάνει το τέταρτο του φάουλ. 42 Παναθηναϊκός, 5 πόντους διαφοράς, αλλά εδώ είχαμε το τέταρτο φάουλ του Μπέρκ. Πρόβλημα για τον Παναθηναϊκό, επιστροφή αναγκαστική του Ρέμπρατσα. Του Ρέμπρατσα που λίγο νωρίτερα και ο Ρουβάς είναι παρόν στο κλειστό του ΠΑΟΚ. Και νέο φάουλ στο Ρότζερς, τέταρτο και ο Ρότζερς. Νομίζω ότι τα πράγματα είναι πλέον σοβαρά και για τον Παναθηναϊκό. Με τον Ρότζερς στα 4, τον Μπέρκ στα 4, τον Αλβέρτη στα 3. Και είναι η ώρα του Φότσι. Στα 19 του ο μικρός στον τελικό ενός ευρωπαϊκού Final Four. Αντώνης Φότσης στη θέση του Τζόνι Ρότζερς. Και ο Φότσης που θα παίξει στη θέση 4 πάνω στον Χέφελντ. Ο παλιός με τον νέο. Για να δούμε. Κόμετζης, Μακδόναλντ, Χέφελντ. Δεν ξέρω αν κράτησε αριστερά, το αριστερό του πόδι σταθερό. Μακδόναλντ, ωραία τρίπλα στον Ποντιρόγκα. Ωραίο παλικαρίσιο καλάθι πάνω στον Ρέμπρατσα. 39-42, μειώνει η Μακάμπι στους 3, 15,5 για τη λήξη. Η Μακάμπι είναι μια σκληρή ομάδα και σίγουρα, ενώ βλέπετε σε επανάληψη το καλάθι με σπάσιμο της μέσης του Αμερικανού, δεν θα αφήσει τα όπλα έτσι εύκολα. Ποντιρόγκα, Αλβέρτης από τη γωνία. Ακόμη δεν έχει βγει από κανένα σύστημα για να σουτάρει. Τζεντίλε, Ποντιρόγκα, απέναντι στον Μπρίσκερ που πέρασε στο παιχνίδι. Ποντιρόγκα με πλάτη, να εκεί η βοήθεια. Το πίβοτα από τον Ποντιρόγκα άστοχο. Ενδεχομένως θα πρέπει να πασάρει καθώς είχε δύο παίκτες πάνω του. Σέφερ. Είδατε και τον Υπουργό Άμυνας με τον νέο Υπουργό Αθλητισμού, τους κύριους Σοχατζόπουλο και Φλωρίδη. Μακδόναλντ. Κόμετζης. Σέφερ. Πανδαιμόνιο. Στο γήπεδο, φοβερή ατμόσφαιρα. Μακδόναλντ, πρώτου Τζεντίλε για 2, είναι άστοχος. Ψηλά ο Φότσης, βγάζει για τον Ρέμπρατσα. Ποντιρόγκα, έχει πολύ γρήγορες επιστροφές η Μακάμπι. Και η διακοπή, καθώς πετάχτηκε ένα αντικείμενο από την πλευρά των οπαδών, αν είδα καλά της Μακάμπι. Μέχρι στιγμής οι οπαδοί του Παναθηναϊκού, βλέπετε εδώ τον αναπτήρα, είναι κοσμιότατοι. Και ο Παύλος Γιαννακόπουλος στην κερκίδα των επισήμων. Αλβέρτης, Φότσης, σε ζώνη η Μακάμπι. Ποντιρόγκα, το σκρίνα από το Ρέμπρατσα. Τζεντίλε. Ενώ ο Κόμετζης παίζει αρκετά σκληρά το Ρέμπρατσα που δεν έχει πρόβλημα απέναντι στο σκληρό μαρκάρισμα του Ντάλλας Κόμετζιτς, του βετεράνου του NBA. Ο Ρέμπρατσα φτάνει στους 19 πόντους, 14 λεπτά πριν από τη λήξη του αγώνα. 44-39, προβάδισμα με 5 για τον Παναθηναϊκό. Υπάρχει φάουλ από τον Τζεντίλε. Είναι το δεύτερο. Είναι το έκτο φάουλ του Παναθηναϊκού, 5 έχει Μακάμπι. Ακούτε τι γίνεται. Πίνει Γκέρσον, γλωσσιρός, έτσι είναι πάντα άλλωστε. Σέφερ για 2, είναι άστοχος, πηδά ο Κόμετζης ψηλά, όμως ο Ρέμπρατσα ψηλότερα άλλον μαζεύει το rebound. Φότσης πάει για το κάρφωμα, αλλά εκεί ο Σέφερ τον μπλοκάρει. Ντόρον Σέφερ με 6 πόντους και η αλλαγή. Είναι η ώρα του Χάφμαν και πάλι. Ο Ντάλλας Κόμετζης είναι σκληρός, αλλά δεν μπορεί να βοηθήσει επιθετικά.
Έτσι τώρα η Μακάμπι συνεχίζει με Μακδόναλντ, Σέφερ στην περιφέρεια, Μπρίσκερ στο 3 και ψηλή Χένεφελτ και Χάφμαν. Για τον Παναθηναϊκό, Τζεντίλε στον άσο, 2 Αλβέρτς και 3 από τη Ρόγκα ή αντίθετα. Στο 4 ο Φώτσης που σουτάρει και αστοχή, στο 5 ο Ρέμπρατσα. Ενώ ο Ρέμπασα φωνάζει στο συμπαίκτη του να λυγίσει τα γόνατα στη βολή. Το 39 αυτό και κάνει. 39-44, αστοχή και τώρα. Προσπαθεί ο Ρέμπρατσα εκεί ψηλά. Μαζεύει ο Μακδόναλντ. 13,5 για τη λήξη. Οι 5 πόντοι είναι για τον Παναθηναϊκό. Πάνω το Τζεντίλε. Χάφμαν. 4 φάουλ ο Χάφμαν, 1 ο Ρέμπρατσα. Μακδόναλντ. Μπρίσκερ. Ακολουθείται από τον Ποντιρόγκα. Κάτι σαν σούτα από τον Αμερικανό και το φάουλ από τον Τζεντίλε. Εκεί ο Λιγορία στο κέντρο της άμυνας του Παναθηναϊκού ανάγκασε τον Άντων Τζεντίλε να τραβήξει το χέρι. Όμως ο Ποντιρόγκα πρέπει να έχει κράμπα. Νίκο Κορόβιλας, ακούμε. Ζήτησε από τον Ρέμπρατσα να του τραβήξει το πόδι, έχει κράμπα στο δεξί του πόδι. Και ακόμα τον βλέπουμε ότι ακόμα ο Ποντιρόγκα κουτσένει. Μάλιστα, εδώ είναι ο Ντέγια Ποντιρόγκα. Κράμπα, ζαλάδες ο Ρέμπρατσα. Σίγουρα υπερπροσπάθεια, το στρες ενός τόσο μεγάλου αγώνα μέσα στην Ελλάδα με πολύ μεγάλο δικό του κοινό ο Παναθηναϊκός και εδώ ο Ντετκάτας. Ο Ισραηλινός που είχε 4 πόντους στο πρώτο ημίχρονο. Μπρίσκερ. Αστοχή. Ο Μάρκ Μπρίσκερ από το Τενεσί στα 31 του χρόνια από τη Μακάμπι Ραματ Γκάρ στο CBA και από τη Μακάμπι Ρανανά στην μεγάλη Μακάμπι. Αυτή που ξέρουμε και εμείς, τη Μακάμπι Τελαβίβ. 13 και 10 για τη λήξη. 40-44 μπροστά ο Παναθηναϊκός. Κάτας. Τζεντίλε. Κάτας. Απέναντι στον Σέφερ. Αλβέρτης. Ρέμπρατσα, υπάρχει φάουλ και από το Χένεφελτ, δεν δίνεται. Κάτας. Αλβέρτης. Σουτάρει ψηλά πάνω από τον Μπρίσκερ. Είναι άτυχος. Μπαίνει και βγαίνει μπάλα από το καλάθι. Κρίμα, θα ήταν μια ανάσα για τον Παναθηναϊκό. Μακδόναλντ. Υπάρχει φάουλ από το Χένεφελτ. Μακδόναλντ. Σέφερ. Μακδόναλντ. Πάνω του είναι ο Φώτσης τώρα. Εκεί ένα μισμάτς. Μακδόναλντ. Δυσκολεύεται. 8 δευτερόλεπτα για τη λήξη επίθεσης. Χάφμαν. Μπροστά του είναι ο Ρέμπρατσα. Δύσκολο σουτ. Άστοχος. Προσπαθούν οι δύο Ισραηλινοί. Μαζεύει ο Ρέμπρατσα που κάνει πολλή δουλειά με 7 αμυντικά rebound. Κάτας. Τζεντίλε για 3. Ούτε τώρα. Και πάλι την μπάλα ο Ιταλός. Ωραία για το Φώτσι που αφήνει την μπάλα στο καλάθι ο νεαρός. Πολύ ωραίο καλάθι, έδειξε ότι έχει αίσθηση του χώρου. 46-40-12 για τη λήξη. Δείτε και πάλι ο νεαρός. Μαρκάρεται από το Χένεφελτ που το σπρώχνει και λίγο. 46-40. Και εξαιρετική πάσα του Τζεντίλε που ευνηδίασε τους αμυντικούς του Μακάμπι. Μπρίσκερ. Προσπαθεί για την εσωτερική. Τάπα από το Φώτσι, εκπληκτική. Και φάουλ από τον Μπρίσκερ. Ρέμπρατσα, η κυρία Αγάπη Μαρτινογιάννη χειροκροτά και αυτή. Ρέμπρατσα και Φώτσης, διπλή τάπα και από τους δύο εισέπραξε την μεγαλοπρεπέστατη, την αυτοκρατορική τάπα Μπρίσκερ. Δείτε και πάλι, έχει σηκωθεί ο Ρέμπρατσα, έρχεται και ο Φώτσης δυνατά. Ρέμπρατσα και Φώτσης υψώνουν ένα τείχο εκεί και είναι η ώρα του τζάμψη. Νομίζω ότι και μόνο η είσοδος αυτού του βετεράνου υποδηλώνει ότι ο Πίνι Γκέρσον είναι σε δύσκολη θέση. Ντόρον Τζάμψη, ένας θρύλος στα 39 του χρόνια. Σχεδόν σειρά του Γιαννάκη ο Ντόρον Τζάμψη. Κατά τη μικρότερος, κατά ένα χρόνο. Τζεντίλε Κάτας. 11,5 για τη λήξη. Κάτας φάουλ. Και έχει αρχίσει ο εκνευρισμός από πλευράς Μακάμπι. Και πρέπει κάποια στιγμή να πάρει μπροστά επιθετικά και ο Ποντιρόγκα. Ο οποίος είναι βέβαια στον πάγκο. Ο οποίος έχει πρόβλημα στη γάμπα του. Έχει υποστεί κράμπα. Αλλά προς το παρόν οι υπόλοιποι έχουν γυρίσει πέμπτοι στο ρυθμό. Βλέπετε τον Νάνταβ Χένεφελτ. Το τρίτο του φάουλ. Κάτας. Ευστοχή. Και οι φίλοι του Παναθηναϊκού έχουν πάρει και αυτοί μπρος όπως και η ομάδα τους. Κάτας. Ναι και τώρα. Ο Κάτας που φτάνει τους 6. 48-40 για πρώτη φορά ο Παναθηναϊκός φαίνει τη διαφορά στους 8. Ο Χάφμαν έχει επηρεαστεί σίγουρα από τον τέταρτο φάουλ. Σέφερ. Για να δούμε τον Χάφμαν με αντίπαλο τον Ρέμπρατσα. Παίζει πλάτη. Η τάπα από τον Ρέμπρατσα. Ό,τι έπρεπε για την ψυχολογία.
και του Χάφμαν την αρνητική και του Ρέμπρατσα τη θετική. Δείτε εδώ. Δεύτερο στόπ με τα ακροδάχτυλα από τον Ρέμπρατσα, που σήμερα είναι συγκλονιστικός. Από το Φώτση το φάουλ πάνω στον Χέρεφελτ. Ο Παναθηναϊκός φτάνει τα 8, όσα και η Μακάμπι, και από εδώ και πέρα και οι δύο ομάδες σουτάρουν για βολές. Αντώνης Φώτσης, ο πιτσιρικάς. Τριφυλάρα ολέ από 4.000 παραλυρούντες οπαδούς του Παναθηναϊκού. Νάντατ Χέρεφελτ. Άποντος μέχρι στιγμής. Ούτε τώρα. 10 συνεχείς χρονιές στη Μακάμπι Τελαβίβ. Δεύτερος σε συμμετοχές μετά τις 12 χρονιές του Ντόρον Τζάμψη. Ούτε τώρα. Ρέμπρατσα. 8 αμυντικά, 2 τάπες, 19 πόντι. Τι άλλο να κάνει. Τζεντίλε. Επιθετικό δίνει ο Ρέμς. Είναι το τέταρτο του Τζεντίλε. Να και άλλο πρόβλημα. Και σηκώνεται από τη ρόγκα. Θα εναλλάσσεται με τον Κάτα στη θέση 1, προφανώς. Ο Παναθηναϊκός έχει 3 παίκτες με 4. Το Ρότζερς, τον Μπέρκ και τον Άντων Τζεντίλε. Η Μακάμπι έχει 3 και αυτή. Έχει τον Χάφμαν, έχει τον Σάρπ και έχει και τον Μπρίσκερ. Καλή διαιτησία μέχρι στιγμής. Να και τα φάουλ. Μακδόναλντ. Ο Κάτας είναι πάνω του. Βρίσκει. Δεν βρίσκει τελικά. Εκπληκτική άμυνα του Κάτας που φεύγει και γρήγορα. Και ο Μπράντοβιτς ζητά κοντρόλ επίθεση από τον Μποντιρόγκα. Σε ρόλο playmaker πάνω τον Σέφερ, ενώ ο Μακδόναλντ έχει πάει στον Κάτας. Να το ζευγάρι τώρα στη μέση της οθόνης. Κάτας Μακδόναλντ. Δείτε, έξυπνο Μακδόναλντ τον οδηγεί στο ψηλό της ομάδας, χαμηλά στην baseline. Φώτσης για 3. Ναι! 40-51 μπροστά ο Παναθηναϊκός με 11 πόντους. Ο Παναθηναϊκός που φτάνει τη διαφορά στους 11 ακριβώς στα μισά του δευτέρου ημιχρόνου. Και το γήπεδο παίρνει φωτιά. Το time-out θα έχει ζητήσει και σε λίγο ο Πίνι Γκέρσον. Ευστοχεί ο Μακδόναλντ, μειώνει στους 9. 42-51. Και ο κύριος Σπύρο ευχαριστημένος. Μέγαν Μποντιρόγκα. Η λύση για τον playmaker. Ακούει στο όνομα Μποντιρόγκα. Αλβέρτης. Από τα 7 μέτρα σουτάρει. Αστοχή πολύ ψηλά ο Φώτσης. Εκπληκτικό rebound. Αν το δούμε στο replay, να και ο κύριος Θανασιανακόπουλος. Αγωνιών και αυτός. Κάτας. Υπάρχει φάουλ προβολή και αν μπορούσαμε να δούμε πόσο ψηλά πήδηξε ο Φώτσης. Δείτε σε επανάληψη. Το κεφάλι του Φώτση σχεδόν έφτασε στεφάνι. 9 και 19 για τη λήξη, 42-51 και ενώ ακούτε τι γίνεται πάμε σε time out. Και πάλι στο γήπεδο που πια ο Κάτας έχει οπλίσει για τα καλά. Πέτυχε 2 βολές και το σκορ 42-53 για τον Παναθηναϊκό. 11 επόμενη της διαφοράς, ακριβώς 9 πριν από τη λήξη. Σέφερ προσπαθεί να απαντήσει με 3. Παίρνει το επιθετικό rebound από την ολιγορία των παικτών του Παναθηναϊκού. Το παραλίγο κλέψιμο από τον Αλβέρτη. Παναθηναϊκός με Κάτας, Μποντιρόγκα, Αλβέρτη, Φώτσι και Ρέμπρατσα. Για τη Μακάμπι. Ακούτε τι γίνεται, είναι κάτι καταπληκτικό. Μακδόναλντ, Σέφερ, Χέρεφελτ, Τζάμψη και Χάφμαν. Μακδόναλντ ταλαιπωρεί τον Κάτας. Η μπάλα αποτύχει στο Χάφμαν. Νέα τάπα από το Φώτσι. Φάουλ ο Ρέμς. Θα δούμε την επανάληψη. Να ο Αντώνης Φώτσης. Ίσως το μεγαλύτερο ταλέντο του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Εδώ κοιτάξτε. Συγκρατά την μπάλα ο Χάφμαν. Δεν είδαμε τα πόδια του για βήματα. Και εδώ το φάουλ όπως υποστηρίζει ο Ρέμς. Κάθεται ο Σέφερ και πάλι ο Μπρίσκερ μέσα με 4 φάουλ.
Νέιτ Χάφμαν, ο οποίος έχει κολλήσει στους 14 από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. 8 rebound, 14 πόντι. 15 τώρα. 19 έχει ο Ρέμπρατσα. ...16 τώρα Χάφμαν και 44-53, ενώ ο δεύτερος σκόρερ του Παναθηναϊκού έχει ο αναγεννημένος στο δεύτερο ημίχρονο Όντετ Κάτας. 8 επόδι του Κάτας, 7 του Μπέρκ. Μποντιρόγκα έχει αναλάβει τα ενία της οργάνωσης του παιχνιδιού για τον Παναθηναϊκό. Ο Μπράντοβιτς, σκεφτικός, Φώτσης, Αλβέρτης. Κάτας, ωραία για το Φώτσι που αφήνει την μπάλα στο καλάθι ο νεαρός. Που είναι στιγμές που παίρνει και αυτό στο παιχνίδι πάνω του. 55-44, 8 και 10 κατηλήξει. Σε επανάληψη ο Πιτσιρικάς με σπάσιμο της μέσης και με τα ελαττήρια στα πόδια εκτοξεύει και πάλι τη διαφορά στους 11. Τζάμψι απέναντι τον Μποντιρόγκα. Το παρελθόν και το παρόν του ευρωπαϊκού μπάσκετ εκεί στην κορυφή της πυραμίδας. Χάφμαν από κοντά. Ο Φώτσης δεν μπορεί να το σταματήσει. Νέιτ Χάφμαν με το τατουάζ του NBA στο μπράτσο. 18 πόντι αλλά μόλις 5 στα 11. Χαμηλά τα ποσοστά, κάτω από το 50% για ένα παίκτη που σουτάρει με πάνω από 60. 7 και 40 για τη λήξη. 46-55 η πράσινη μπροστά. Κάτας. Ζητά να καθαρίσει ο χώρος για να παίξει ένας εναντίον ενός στον Μπρίσκερ. Για να δούμε. Κάτας από την κορφή της ρακέτας. Αστοχή, πηδά ο Φώτσης ψηλά. Δεύτερη προσπάθεια για τον νεαρό που κάνει πάρτι γύρω από το στεφάνι. Εκεί ψηλά δεν μπορεί να τον ακολουθήσει κανένας. Ούτε ο Χάφμαν που είναι πιο βαρύς από τον νεαρό. Δείτε. Πρώτο follow. Δεύτερο. Κανείς αντίπαλος να το σταματήσει. 57-46 για το Φώτσι που φτάνει γρήγορα τους 7. Χάφμαν. Ωραία κίνηση πρώτου Ρέμπρατσα. Αστοχή, προσπαθεί και πάλι ο Φώτσης που είναι κυρίαρχος των εθέρων. Κάτας ανοίγει τον ευνηδιασμό. Περνά από την baseline. Υπάρχει φάουλ από τον Μακδόναλντ. Έχει πάρει μπρος και ο Κάτας. Ο Παναθηναϊκός δουλεύει σαν καλοκουρδισμένο ρολόι πλέον. Και νέα αλλαγή. Ο σκληρός, ο Πολύς Κόμετζης στη θέση του Χένεφελτ. Βλέπετε και ακούτε τι γίνεται. Ο Κάτας φτάνει τους 9 και δικαιώνει τον Ραλφ Κλάιν για τα όσα μας έλεγε. Είναι sportsman και επαγγελματίας. Και ως επαγγελματίας θα θέλει και θα προσπαθήσει να κερδίσει ο Παναθηναϊκός. 58-46 διαφορά στους 12 πόντους για πρώτη φορά στον αγώνα. 6 και 50 για τη λήξη. Χάφμαν, Κόμετζης, Μακδόναλντ. Εκεί στα θηρία προτιμά να βγάλει την μπάλα πονηρά έξω. Ύστερα από την παρέμβαση. Και τι να κάνω, λέει ο Γκέρσον. Πίνει Γκέρσον. Διάδοχος μεγάλων προπονητών όπως ο Ραλφ Κλάιν, ο Σβισέρφ. Χάφμαν έχει παρασύρει το Ρέμπρατσα, ο οποίος δεν είναι ο Ρέμπρατσα του πρώτου ημιχρόνου. Μετά τη ζαλάδα έχει μείνει άποντος και αμυντικά δείχνει κάποιες στιγμές να ταλαιπωρείται από τον Χάφμαν. Αλλά ο Παναθηναϊκός είναι Παναθηναϊκός εδώ και μερικά λεπτά. Μποντιρόγκα απέναντι τον Ντόρον Τζάμψι. Ρέμπρατσα κρατάει σταθερό. Το pivot όχι. Κόμετζης στο rebound για τον Μακδόναλντ και ο Μπράντοβιτς ήδη έχει ζητήσει ένα time out. Κόμετζης. Χάφμαν καρφώνει δυνατά, είπαμε, ο Ρέμπρατσα δεν είναι καλά μετά τη ζαλάδα. 58-56 λεπτά για τη λήξη και πάμε γρήγορα στα time out. Βήματα από την Μποντιρόγκα σε αυτή την επιστροφή μας 5,5 λεπτά πριν από τη λήξη. Μακάμπι 50, Παναθηναϊκός 58 και είδε το πρόβλημα ο Μπράντοβιτς. Αυτό θα έλειπε και στον πάγκο ο Ρέμπρατσα, ο Μπέρκ στη θέση του. Όμως δεν πάει ο Μπέρκ να έχει 4 φάουλ. Εδώ δεν κράτησε το σταθερό αριστερό πόδι ο Μποντιρόγκα, έκανε τα βήματα.
Ετοιμάζεται ο Ρότζερς και αυτός με 4. Και πλέον δεν υπάρχει πολυτέλεια να κρατήσει τους παίκτες στον πάγκο. Έξω ο Φώτσης που έκανε το καθήκον του και κάτι παραπάνω. Τώρα θέλουμε την εμπειρία και το ζεστό χέρι του Τζόνι Ρότζερς. 5,5 για τη λήξη, 58-50 μπροστά οι πράσινοι. Μακδόναλντ που έχει φτάσει τους 11 πόντους, δεύτερο σκόρερ της Μακάμπι μετά τον εκπληκτικό και σήμερα Χάφμαν που έχει φτάσει στους 22. Εδώ Χάφμαν πάνω του Ρότζερς. Μακδόναλντ, Μοντιρόκα τον κυνηγάει. Θα στοχίσει αρχικά, έρχεται ο Κόμετζης, καρφώνει, ζητάνε βήματα από τον Παναθηναϊκό. 52-58 για τη Μακάμπι που ξαναμπαίνει στο παιχνίδι και θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Ο Μοντιρόκα έχει μείνει στους 3 πόντους. Συνυπολογίστε και τη ζαλάδα του Ρέμπρατσα, θέλει προσοχή. Αλβέρτης. Μοντιρόκα. Ψηλά ο Μπέρκ για το σκριν. Μοντιρόκα. Αλβέρτης διστάζει για 3. Βρίσκει τον Μπέρκ. Ρότζερς στο χλέψιμο από τον Μακδόναλντ, απρόσεκτη η πάσα. Σάρπ που έχει περάσει στο παιχνίδι. Η τάπα από τον Μπέρκ έρχεται εκεί όμως και πάει το σκορ στους 4 στον Μπρίσκερ. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος μοιάζει να τα έχει χαμένα εδώ και 2 λεπτά. Η τάπα και πάλι η επαναφορά και το καλάθι. 4,5 για τη λήξη. 54-58 μειώνει η Μακάμπι και είναι σειρά των Ισραηλινών να πανηγυρίσουν στην κερκίδα. Κάτας, Αλβέρτης και Κάτας πρέπει να αναλάβουν πρωτοβουλίες και φάουλ. Είναι το 5ο του Σάρπ. Είναι το 5ο του Σάρπ και οι βολές για τον παίκτη του Παναθηναϊκού. Η ώρα του Σέφερ και πάλι. Και αυτός με 4. Από εδώ και πέρα αρχίζει και ξεκαθαρίζει το τοπίο με τα φάουλ. Φίνι Γκέρσον, συνοφριωμένος συνεχώς. 4 και 14 για τη λήξη. Όντετ Κάτας στις βολές. Ευστοχή παρά τον απίστευτο Σαματά από τους 1200 συμπατριώτες του. Είπαμε τώρα πάνε, αλλά τώρα παίζει Μακάμπι. Και πάλι μέσα. Κάτα στους 11. 60-54 για τον Παναθηναϊκό. 4 και 10 για τη λήξη. Μακδόναλντ πάνω του Κάτας. Ο παλιός και ο νέος στην ομάδα της Μακάμπι. Ο Μπέρκ ανεβαίνει για την αλλαγή μακαρίσματος. Σέφερ. Αμακάρισε τον Μπρίσκερ από την γωνία. Είπαμε είναι μεγάλο σκόρε. Μεγάλο σουτέρ από τα 6-25. Και μειώνει ακόμη περισσότερο. 57-63 και 50 για τη λήξη. Φινάλε πάντως όχι για καρδιακούς. Μεγάλο παιχνίδι από 2 μεγάλες ομάδες. Κάτας από τα 7,5. Είναι εύστοχος. 63-57 από ένα συγκλονιστικό στο δεύτερο ημίχρονο ο Κάτας. 3 και 30. 3,5 για τη λήξη ο Κάτας που είναι επαγγελματίας. Μπρίσκερ για 3. Ούτε αυτή τη φορά το σουτ. Μπρίσκερ. Χάφμαν. Σέφερ. Passing game από τη Μακάμπι. Βήματα από το Κόμετζιτ σωστά. Ο βετεράνος του NBA, του Jersey Nets, των San Antonio Spurs και των Atlanta Hawks. Εδώ κάνει βήματα. Ο Κοκ προσπαθεί να εθαρρύνει τους παίκτες του και ο Μπράδοβιτς να δώσει τις εντολές. 3 και 10, 63-57. Μοντιρόκα, σε ρόλο playmaker. Διαφορά υψομετρική εκεί με τον Μακδόναλντ. Καθυστέρησε, ήταν Μπέρκ μόνος του. Μοντιρόκα. Αλβέρτης. Μπέρκ. Παίζει πλάτη τον Κόμετζης, κρατάει σταθερό, αλλάζει χέρι. Ωραία προσπάθεια. Το rebound από τον Μοντιρόκα που τρυπώνει και πετυχαίνει το καλάθι. Δύσκολο καλάθι. Ο Μοντιρόκα μιλάει την κατάλληλη στιγμή. Κάνει τους 5 πόντους και νομίζω ότι έπαθε και πάλι κράμπα. Σε επανάληψη το καλάθι από την κάμερα της οροφής. Μία από τις 11 της ΕΡΤ που καλύπτουν τον αγώνα. Τώρα είναι το αριστερό πόδι του Μοντιρόκα που έπαθε κράμπα. 2 και 40 για τη λήξη. 65-57 για τον Παναθηναϊκό που έχει ένα συγκλονιστικό Μοντιρόκα που παίζει με κράμπα και στα 2 πόδια. Μακδόναλντ. Χένεφελτ. Κόμετζιτς. Δεν μπορεί εκεί από το μαρκάρισμα. Τριπλό μαρκάρισμα, υπάρχει φάουλ από τον Αλβέρτη. Είναι το 4ο. Ο αρχηγός που θέλει να σηκώσει το κύπελο. Απομένουν 2 και 26 από τη λήξη για να το μάθουμε αυτό. Ο Παναθηναϊκός έχει με 19 από τον Ρέμπρατσα, με 14 στον Κάτας. Εδώ βλέπετε τον Ντάλλας Κόμετζιτς. Αστοχή.
Στα 36 του χρόνια στη δύση μιας καριέρας του Άκιο Χάφμαν, έτοιμος να επιστρέψει. Ο Ντάλλας Κόμετζιτς που πήγε στη Μακάμπι για το εφάπαξ. Ευστοχή 58-65 διαφορά στους 7. Ο Κόμετζιτς κάθεται στον πάγκο και ο Χάφμαν παίρνει τη θέση του. Βλέπετε εδώ, δίνει οδηγία στον Χένεφελτ και τρέχει για να μαρκάρει στο μισό γήπεδο τον Μπέρκ. Βλέπετε που έχει ανέβει ο Χάφμαν. Ποτηρόγκα πάνω τον Μπρίσκερ. Δεν βάζει πια playmaker πάνω του ο Πιν Γκέρσον. Ποτηρόγκα, η τάπα από τον Χάφμαν που κατέβασε πάντως στο χέρι του. Εδώ είναι ο Μπράντοβιτς που φωνάζει στον Μπραζάουσκας. Μακδόναλντ, τίποτα δεν έχει τελειώσει. Χάφμαν από την κορυφή. Αστοχή μαζί με Ποτηρόγκα. Ποτηρόγκα που έχει 3 rebound. Και ετοιμάζεται και ο Ρέμπρατσα. Ο Ρέμπρατσα των 19 πόντων, 8 rebound και 2 κοψιμάτων. Εδώ με τον Silver Surfer στο μπράτσο. Ποτηρόγκα. 1 και 40 για τη λήξη. 100 δευτερόλεπτα χωρίζουν τον Παναθηναϊκό από το κύπελο. Χρειάζεται μια τελευταία δυνατή προσπάθεια. 1 και 38, 65-58 και πάμε σε time out. Ένα και 32, ο Ποτηρόγκα πέτυχε 2 ελεύθερες βολές. 67-58 για τον Παναθηναϊκό. Μακδόναλντ, απέλπιδα προσπάθεια για 3 αστοχή. Ψηλά ο Ποτηρόγκα και τελικά με την παρέμβαση του Μπρίσκερ, λέει ο Μπραζάουσκας, η μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Πίνει Γκέρσον τις τελευταίες οδηγίες. Για να δούμε. Νομίζω ότι βγήκε από τα χέρια του Ποτηρόγκα. 1 και 17, το φάουλ πάνω στον Ντέλιαν Ποτηρόγκα. 67-58, Νίκο, τι οδηγίες δίνει ο Μπράντοβιτς? Η μπάλα για να ακροβολιστούν οι παίκτες του Παναθηναϊκού, να έχει γρήγορη και καλή μεταφορά της μπάλας. Δημήτρη. Τώρα όμως, ενώ είμαστε στο 67-58, 1 και 15 για τη λήξη, γρήγορα σε ένα ακόμη time out. Ντέλιαν Ποτηρόγκα, άστοχος στην πρώτη βολή, εύστοχος στη δεύτερη. Παναθηναϊκός 68, Μακάμπι 58. 70 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη. Μακδόναλντ. Χένεφελτ. Διστάζει για το σουτ. Μπρίσκερ. Πολύ καλή άμυνα του Παναθηναϊκού. Χένεφελτ πρώτου Ρότζερς. Αστοχή έρχεται ο Χάφμαν. Καρφώνει δυνατά. 57 δευτερόλεπτα για τη λήξη. 60-68 μειώνει η Μακάμπι στους 8. Και θα δοκιμάσει να σταματήσει τον χρόνο. Ο Ρέμς αφήνει το παιχνίδι. Κάτας πανέξυπνα για τον Ποτηρόγκα. Εκπληκτική τρίπλα πίσω από την πλάτη. Και τώρα ο Ρέμς σφυρίζει. Ο Ρέμς που άφησε το παιχνίδι να εξελιχθεί δεν σφύριξε 2 φορές. 68-60. 2 βολές για τον παίκτη του Παναθηναϊκού. Απέχουμε 46 δευτερόλεπτα από την επανάληψη του θριάμβου στο Παρίσι. Τότε στο τελικό ήταν η Μπαρσελόνα. Τώρα είναι η Μακάμπι. Και για τους προληπτικούς και τότε δίσεκτος ο χρόνος και τώρα δίσεκτος. Αυτά δεν φαίνεται να έχουν καμία σημασία για τον Παναθηναϊκό. Αλλά ας περιμένουμε ακόμα 46 δευτερόλεπτα. Μέσα 69-60 από τον Ποτηρόγκα που έχει φτάσει τους 9 πόντους. Στην αρχή ήταν ο Ρέμπρατσα, μετά ο Κάτας. Τώρα το σκορ το τραβάει ο Ποτηρόγκα. Αστοχή, μαζεύει ο Χένεφελτ. 40 για τη λήξη, 69-60. Χάφμαν, αστοχή εξ επαφής, έρχεται ο Μπρίσκερ. Δεν πρέπει να ολιγορήσει η άμυνα του Παναθηναϊκού. 39 δευτερόλεπτα για τη λήξη, 69-62. Ρότζερς, Κάτας. Φάουλ από τον Μπρίσκερ και θα κυλήσουν αργά και βασανιστικά τα τελευταία 36 δευτερόλεπτα. Αυτό είναι δεδομένο. Ο Μπρίσκερ, ο οποίος θα αποβληθεί με 5 φάουλ. Έξω ο Μπρίσκερ μετά τον Σάρπ. Στη θέση του ο Ντάλλας Κόμετζιτς. Η Μακάμπι που συνεχίζει με τον Τζάμψι, τον Μακδόναλντ, τον Χένεφελτ, τον Χάφμαν που έκανε ό,τι μπορεί, έφτασε στους 24 πόντους. Και τον Ντάλλας Κόμετζιτς. Για τον Παναθηναϊκό, κάτω που είναι στις βολές, ο Αλβέρτης, ο Ποτηρόγκα, ο Ρέμπρατσα και ο Ρότζερς. Κάτας είναι άστοχος. Μένει στους 14. Παναθηναϊκός που απέχει 36 δευτερόλεπτα από τη νίκη και 7 πόντους από τη Μακάμπι. Κάτας ευστοχή, φτάνει στους 15. 70-62. Κόμετζιτς, Τζάμψι, για να δούμε το Γερόλικο τι μπορεί να κάνει. Βήματα, δεν τα σφύριξαν οι διαιτητές. Τζάμψι για 3.
Πάντα καλό σουτέρ. Το φάουλ στον Κάτα στα 26. Η διαφορά στους 5 και φυσικά θεωρητικά δεν έχει τελειώσει τίποτα. Ο Ντόρον Τζάμψι, ένας από τους κορυφαίους σκόρερ στην ιστορία του Final Four. Είναι τρίτος σκόρερ μετά τον Γκάλι, τον Σάβιτς και τον Κούκοτς. Με αυτό το τρίποντο πέρασε στην τέταρτη θέση τον σκόρερ. Κάτας στους 16, Παναθηναϊκός 71. 71-65. Κάτας ευστοχή στους 17. Ο Κάτας δίνει τη δική του απάντηση. 72-65. 21 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Μακδόναλντ. Η μπάλα είναι για την Μακάμπι και ανανέωση του χρόνου, που σημαίνει ότι όλος ο χρόνος είναι για τη Μακάμπι, που θα προσπαθήσει να σουτάρει γρήγορα και να κάνει φάουλ. 72-65 για τον Παναθηναϊκό. Την ομάδα των Μπράδοβιτς που πάει για τέταρτο κύπελο με τέταρτη διαφορετική ομάδα. Χάφμαν, η προσπίση στο Ρέμπρατσα. Το βήμα σωστό, το καλάθι. 67-72, 11 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Ρότζερς, Κάτας, πιάστε τον τώρα. Ρότζερς, όλε από τους φίλους του Παναθηναϊκού. Ρέμπρατσα, νομίζω ότι όλα έχουν τελειώσει. Παρά το κουμφου εκεί από τον Τζάμψι. 3 και 8 πριν από τη λήξη. 72-67 για τον Ρέμπρατσα, που θα πάει στις βολές και δείχνει χτυπημένος. Ήτανε πιο σκληρό από ό,τι θα έπρεπε το μαρκάρισμα πάνω στον Ζέρικο Ρέμπρατσα. Τον ήρωα του Παναθηναϊκού στο πρώτο ημίχρονο. Με 19 πόντους και 8 rebound. Εδώ σε επανάληψη η κίνηση καράτε του Τζάμψι πάνω στον Ρέμπρατσα. 3 και 8 για τη λήξη. Ο Παναθηναϊκός αγγίζει το κύπελο. Ο Ρέμπρατσας είναι στη βολή. 73-67. Μια ανάσα από το κύπελο, τυπική διαδικασία, τα σχεδόν 4 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Η Ελλάδα προσθέτει ένα ακόμη κύπελο στην πλούσια συλλογή της. Και ο Παναθηναϊκός θα ανέβει για δεύτερη φορά στον Όλυμπο του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Τζάμψι για τους τύπους, θα τελειώσει το παιχνίδι. 73 για τον Παναθηναϊκό, 69 για τη Μακάμπι. Κυρίες και κύριοι φίλοι του μπάσκετ και όχι μόνο, ο Παναθηναϊκός είναι πρωταθλητής Ευρώπης. 73-67, δεν έχει προσθεθεί το καλάθι στον ηλεκτρονικό πίνακα. Αυτό όμως δεν έχει πια σημασία. Τα καπνογόνα ανάβουν, οι φίλαθλοι πανηγυρίζουν, τα παιδιά του Παναθηναϊκού πανηγυρίζουν σαν πιτσιρικάδες. Είναι μια μεγάλη στιγμή για το ελληνικό μπάσκετ, τον εθνικό αθλητισμό και τον Παναθηναϊκό. Για 30 μόλις δευτερόλεπτα στην Αθήνα και σε λίγο πάλι μαζί. Και πάλι μαζί από το κλειστό του ΠΑΟΚ. Όλα είναι έτοιμα για την απονομή. Ο αρχηγός που έκανε βάρη τόσο καιρό για να σηκώσει την κούπα, όπως είπε. Παναθηναϊκός Μακάμπι 73-67. Όλα έτοιμα. Εδώ ο Φραγκίσκος Αλβέρτης στο δεύτερο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα της ιστορίας του. Κάτω και ο Πέτρος Γιαννακόπουλος και ο Ρέμπρατσα, ο ήρωας του πρώτου μικρόνου. Οι στιγμές είναι συγκινητικές για τον Παναθηναϊκό, για το ελληνικό μπάσκετ, για τον ελληνικό αθλητισμό. Η Ελλάδα και πάλι στην κορυφή της Ευρώπης. Μετά την ΑΕΚ, η σειρά του Παναθηναϊκού. Είτε το θέλουμε είτε όχι, η Ελλάδα είναι το αφεντικό της Ευρώπης στο μπάσκετ. Πρωταθλήτρια Ευρώπης για το 2000. Το καλύτερο ποδαρικό για το Millennium ο Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός Μακάμπι 73-67. Και το κύπελο, η κούπα. Η υπέρτατη τιμή για το ελληνικό μπάσκετ στην ευρωπαϊκή καλαθόσφαιρα. Ο Ιβάν Μαρινί, ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ζώνης της FIBA, θα δώσει το κύπελο. Και η ώρα του Φριάδου, ο Φραγκίσκος Αλβέρτης στον 7ο ουρανό. Μαζί με 4.000 φιλάθλους, μαζί με όλους τους φίλους του μπάσκετ, μαζί με εμάς. Είναι η ώρα για τους πανηγυρισμούς. Είναι η ώρα για τον Πάνο Γιαννακόπουλο, αλλά και για τα παιδιά του Παναθηναϊκού. Για τον Φραγκίσκο Αλβέρτη, τον Μίκαελ Κοχ, τον Τζόνι Ρότζερς, τον Αντώνη Φότσι, τον Άντο Τζεντίλε, τον Τέγκα Μοντιρόγκα, τον Νίκο Μπουτούρη που μόνος αυτός παίρνει 3 κύπελα μετά το κόρας και το κυπελούχο με τον ΠΑΟΚ, τώρα πρωταθλητριών με τον Παναθηναϊκό. Ο Ζέλικο Ρέμπρατσα, ο Τζον Μπάτεκμπεργκ, ο Όντερ Κάτας και φυσικά ο Ζέλικο Μπράντοβιτς και ο Δημήτρης Ιτούδης. Ο Ζέλικο Μπράντοβιτς
που σηκώνει το κύπελο. Ζέλικο Ομπράντοβιτς, τέταρτο πρωταθλητριών με τέταρτη ομάδα. Μια μεγάλη στιγμή και για τον Σέρβο προπονητή. Είναι η ώρα του θριάμβου. Είναι η απευθείας μετάδοση του πρώτου καναλιού. Ο Ντετκάτας, πολλά χειροκροτήματα για τον Ισραηλινό, ο οποίος δείχνει τώρα το κύπελο και προς την πλευρά των οπαδών της Μακάμπι που το χειροκροτούν όρθιοι. Είναι συγκλονιστικές στιγμές για τον παγκόσμιο αθλητισμό. Όρθιοι όλοι. Και είναι το πρώτο Final Four που θυμάμαι, που τα έχω παρακολουθήσει σχεδόν όλα από το 88, που δεν έχει κουνηθεί ούτε ένας φύλαθλος. Εδώ είναι οι Τούρκοι, εδώ είναι οι Ισραηλινοί, εδώ είναι οι Έλληνες, εδώ είναι οι Ισπανοί. Δεν έχει φύγει κανένας. Σε όλα τα άλλα οι χαμένοι φεύγανε. Τώρα είναι όλοι παρόντες. Είναι μια γιορτή μέσα σε μια από τις χώρες που στηρίζουν το μπάσκετ, την Ελλάδα. Ακούτε τι γίνεται. Νίκος Μουτούρης στο τρίτο διαφορετικό ευρωπαϊκό κύπελο για τον Έλληνα playmaker. Μάικλ Μπέρκ που πήγε θαυμάσια. Για την ιστορία, Αλμπέρτης 4 πόντους, Ρότζερς 4, Πόντς 9, 3 ο Τζεντίνε, 9 από τη Ρόκα, 20 ο Ρέμπλατσα, ο ήρωας του πρώτου μηχρόνου, 7 ο Μπέρκ και 17 ο καταπληκτικός στο δεύτερο Κάτας. Θανάσης Γιαννακόπουλος σηκώνει το κύπελο. Είστε συντονισμένοι πάντα στην Ετένα, που μετά την λήξη της απευθείας μετάδοσης θα έχουμε μια εκπομπή τόσο από εδώ όσο και από την Αθήνα. Πάνελ υψηλών προσκεκλημένων. Ενώ είναι η ώρα του Ρέμπλατσακ για τον τίτλο του MVP. Πολυτιμότερος παίκτης του Final Four, ο Ζέλικο Ρέμπλατσακ σηκώνει τα δύο κύπελα, το ατομικό και το ομαδικό. Μείνετε μαζί μας σε λίγο η απευθείας σύνδεση με όλα τα σημεία του γηπέδου. Αγωνιστικός χώρος, δημοσιογραφικά, μεικτή ζώνη, συνέντευξη τύπου και φυσικά με όλους τους πρωταγωνιστές. Φυσικά με τους επιζήμους και φυσικά από την Αθήνα ένα πάνελ υψηλών προσκεκλημένων. Ακούτε τι γίνεται. Οι στιγμές είναι μαγικές και φυσικά we are the champions. Είμαστε πρωταθλητές από τους Queen, κομμένο και ραμμένο για την περίσταση. Μετά το 96 και τον Παναθηναϊκό στο Παρίσι, το 97 και τον Ολυμπιακό στη Ρώμη, ο Παναθηναϊκός σηκώνει και πάλι το λάβαρο ψηλά του ελληνικού μπάσκετ. Αυτό που σήκωσε η ΑΕΚ, αυτό που σήκωσε η ΑΕΚ πριν 2 εβδομάδες, δείτε εδώ το Ρέμπλατσα στην Ελβετία. Η Ελλάδα πρωταθλήτρια Ευρώπης, η Ελλάδα κυπελούχος Ευρώπης. Είπαμε, είμαστε το αφεντικό της Ευρώπης. Οι πανηγυρισμοί συνεχίζονται. Ζέλικο Ρέμπλατσα. Και το κύπελο, Αλβέρτης. Ο Αλβέρτης πήρε και το διχτάκι. Νομίζω ότι το δικαιούται. Ακούτε τι γίνεται. Και είναι η ώρα για τους δρόμους της φωτιάς. Το Chariots of Fire του Βαγγέλη Παπαθανασίου. Ταιριάζει άψογα με το γύρο του θριάμβου του Παναθηναϊκού μέσα στο στενό χώρο μιας αρένας του μπάσκετ. Να το κύπελο. Η ώρα για την αναμνηστική φωτογραφία. Είναι η ώρα του θριάμβου.